ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Να σας πω την αλήθεια ότι αυτή η περίοδο με ξαφνίασε και το πλήθος των μελών σας. Όχι μόνο αυτοί που βρίσκονται εδώ, αλλά και άλλοι, όπως με ενημέρωσε ο πρόεδρος. Και θέλω να χαρώ, αν θέλετε, μαζί σας αυτή την διαδικασία στην οποία έχετε αρχίσει το έργο σας, γιατί τέτοια σύνορα ανθρώπων κάνουν πολλή δουλειά και δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται στο πλαίσιο της κοινωνίας, αλλά φαίνεται στο πλαίσιο της ανθρωπότητας. Με ενδιαφέρει μόνο το δεύτερο. Και γι' αυτό χαίρομαι που υπάρχετε και κάνετε αυτό το πράγμα σε συνεργασία με την Εκκλησία. Γιατί νομίζω ότι έχετε κάνει έναν ωραίο συνδυασμό. Υπάρχει μια ανεξαρτησία, αλλά υπάρχει και μια συνέχεια. Έτσι δεν μπερδεύουμε τα πράγματα, αλλά συγκλίνουμε προς τον ίδιο στόχο. Γιατί η παρουσίαση θα αφορά την ΑΟΣ. Φαντάζομαι ότι είναι γνωστό το θέμα σε όλους. Απλώς θα δώσουμε μερικές λεπτομέρειες, αν θέλετε, πιο τεχνικές ή πιο μαθηματικές, έτσι ώστε να έχετε μια άποψη. Γιατί δυστυχώς στην Ελλάδα, όπως ξέρετε, λέμε ότι κάθε άποψη είναι σεβαστή. Δεν θυμόμαστε ότι αν κάθε άποψη είναι σεβαστή, τότε και η άποψη του άσχετου είναι σεβαστή. Και στο τέλος καταδάμε να ακούμε απόψεις οι οποίες είναι εντελώς αντιφατικές και ο ελληνικός λαός παιδεύεται και μπερδεύεται τζάμπα, διότι διαδίδονται πληροφορίες οι οποίες δεν ευσταθούν και ερμηνεύονται με έναν παράλογο τρόπο και στο τέλος μας εξηγούν ότι ο καθένας είναι αλήθεια. Εγώ σε αυτό το τομέα είμαι πιο πολύ του Σοκράτη, αλλά πιστεύω ότι η αλήθεια είναι μία και ότι είναι γνωστή μας δυναμώνει και ότι το ψέμα βέβαια έχει άλλες ιδιότητες και είναι πολύ χρήσιμο, όπως ξέρετε, γιατί είναι πολλαπλό. Έχει μια μεγάλη γκάμα στην παλέτη του. Εδώ θα προσπαθήσουμε λοιπόν να σας δώσουμε στοιχεία, όχι για να σας πείσω. Αυτό που θα ήθελα μετά από αυτή τη διάλεξη είναι να ψάξετε κι εσείς στοιχεία, να τα διασταυρώσετε, διότι ζούμε σε μια περίοδο όπου τα πράγματα είναι πιο κρίσιμα και πιο δύσκολα και είναι καλό να έχουμε βασικές αξίες, τις οποίες τις έχουμε ως ελληνικός λαός, αλλά μερικές φορές έρχεται η κοινωνία και μας εξηγεί ότι υπάρχουν και άλλες αρχές, οι οποίες συχνά είναι αυθαίρετες και δεν μας εξηγούν ακριβώς τι γίνεται. Όσο αφορά την ΑΟΣ, λοιπόν, νομίζω ότι το είπε πολύ σωστά ο πρόεδρος και επειδή έχει μητριοφροσύνη και ταπεινοσύνη, ξέρω ότι αναλώθηκε με θέματα εθνικά τόσα χρόνια, αλλά δεν πρέπει να το πάρετε στραβά. Όλη η ιδέα που γίνεται πάνω στην ΑΟΣ, όλη αυτή η επιχειρηματολογία βασίζεται και σε αυτά που έχουν γίνει. Και μόνο οι λύθοι δεν αλλάζουν. Όταν όμως είναι το κράτος, είναι πιο εύκολο. Άρα, θα το πω, θα ξεκινήσω έτσι, λέγοντας ότι ο στρατός μας, και τώρα το λέω και ως καθηγητής σε διάφορες σχολές, έχει χάσει πάρα πολύ χρόνο με το θέμα των εθνικών χωρικών υδάτων και το μόνο αποτέλεσμα που έχουμε είναι ότι είμαστε ακόμα στα 6 ναυτικά μίλια. Ενώ όλες οι άλλες χώρες του κόσμου, εκτός από την Ελλάδα και την Τουρκία, είναι βέβαια στα 12. Αυτό είναι ένα πρώτο θέμα. Άρα εδώ μιλάμε για κυριαρχία, η ΑΟΣ είναι διαφορετική όπως και η Φαροπεπίδα, είναι κυριαρχικά δικαιώματα, είναι διαφορετικό. Σας το λέω αυτό ότι είναι διαφορετικό γιατί θα καταλάβετε σιγά σιγά γιατί είναι και πιο ευέλικτο. Όταν είναι κυριαρχία, κάνετε απολύτως ό,τι θέλετε ως κράτος σε αυτή τη ζώνη. Πολύ συχνά έχουμε το παράδοξο και μας ξαφνιάζει
ότι υπάρχουν, ας πούμε, τουρκικές φρεγάτες που έρχονται μέχρι τα 6 ναυτικά μίλια κοντά στο Σούδι. Γιατί να μας ξαφνιάσει, εφόσον δεν έχουμε τα υποτήματα 12. Άρα, στα 6 ναυτικά μίλια μπορεί να έρθείτε, μάλιστα με αυριανή διέλευση, χωρίς κανένα πρόβλημα, και όντως θα βρεθείτε σε αυτή την απόσταση. Να καταλάβετε τη διαφορά με την ΑΟΣ σε σχέση με αυτό που είπα τώρα. Είναι ότι όταν θα έχουμε ΑΟΣ, η τουρκική φρεγάτα θα μπορεί πάλι να έρχεται στα 6 ναυτικά μίλια. Αυτό δεν αλλάζει καθόλου. Και θα πρέπει να σκουπίσουν με τα 12. Απλώς δεν θα μπορεί να ψαρεύει. Και ποια είναι η ιδέα, φανταστείτε τώρα σαν ανέκδοτο να έχετε μια τεράστια τουρκική φρεγάτα δίπλα μια βάρκα από ψαρά και να αγοράζει το ψάρι από το ψάρι. Γιατί είναι μερικοί που έχουν κάποιες απόψεις όσον αφορά το Αιγαίο και μας εξηγούν ότι σχετίζεται με τα ψάρια. Αυτό που πρέπει να θυμάστε είναι όχι αν το Αιγαίο ανήκει στα ψάρια ή όχι όπως παίρνει εκεί, είναι ποιος τρώει τα ψάρια. Αλλά αυτός που τρώει τα ψάρια είναι αυτός που έχει την άγνωση. Το σώμα. Θα μιλήσω τώρα για την υφαλοκρηπίδα. Άρα θα έλεγα ότι σε γενικές γραμμές προηγουμένως για τα εθνικά χωρικά ύδατα, όλη η ιδέα είναι πώς να σπρώξουμε τα πράγματα για να φτάσουμε στα 12. Το αποτέλεσμα το ξέρουμε, δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα επί του πρακτέρου. Και μετά περάσαμε, εφόσον αυτή ήταν η ιδέα των στρατιωτικών, σιγά σιγά η πολιτική του είπα: μη συνεχίσετε, θα έχουμε Κάσιους Μπέλι. Τελικά ήρθε το Κάσιους Μπέλι και τελικά σταμάτησαν όλε τι διαδικασίε και έχουμε μείνει σε αυτό το status quo που ξέρετε. Μετά η Ελλάδα σκέφτηκε ότι επειδή κάθε κράτος που υπάρχει έχει δικαίωμα να έχει υφαλοκρηπίδα εξ αρχής και δεν έχει ανάγκη να την θεσπίσει, ασχολήθηκε με το θέμα της οριοθέτησης. Η υφαλοκρηπίδα λοιπόν, για να είμαστε ξεκάθαροι, δεν περιορίζεται στα 12 ναυτικά μίλια, ξεκινάει μετά, και πηγαίνει έως στα 200 ναυτικά μίλια, η κλασική νομική όπως λέμε. Έχουμε και την γεωλογική που μπορεί να πάει με τα 350. Πάνω σε εδώ είμαστε περιορισμένοι στα 200 για έναν πολύ απλό λόγο. Είναι λόγω των αποστάσεων μέσα στη Μεσόγειο. Όταν επιτρέπουμε μια απόσταση στα 200 ναυτικά μίλια, δεν υπάρχει πια κανένα κενό μέσα στη Μεσόγειο. Άρα ούτως ή άλλως δεν μας ενδιαφέρει κάτι περισσότερο. Ενδιαφέρει την Αμερική για άλλους λόγους όσον αφορά τον ειρηνικό. Η υφαλοκρηπίδα λοιπόν αφορά μόνο και μόνο τον υποθαλάσσιο χώρο. Έχετε λοιπόν όλοι σας ακούσει και για τα 12 ναυτικά μίλια και για την υφαλοκρηπίδα. Μερικοί από εσάς δεν έχουν ακούσει από τότε που έχουν γεννηθεί. Άλλοι έχουν ακούσει πριν γεννηθεί. Αυτή η ιδέα είναι η προετοιμασία και μερικές φορές είναι πριν γεννηθούν οι ίδιοι. Το παράξενο της υπόθεσης ή όπως λέγαμε με τον πρόεδρο, ότι η ΑΟΣ είναι ένα θέμα επίκαιρο. Είναι ένα θέμα επίκαιρο του 1982. Βλέπω ότι δεν είναι η Εκκλησία, ασχολείται με επίκαιρα θέματα που έχουν μεγαλύτερη διάρκεια. Αν θέλω να σας πω ότι το αστείο της υπόθεσης είναι ότι η ΑΟΣ, η υφαλοκρηπίδα και τα εθνικά χωρικά ύδατα είναι στο ίδιο κείμενο. Το 1982, συμφωνία με τον Ιγκομπέη, και είναι απλώς άλλο κεφάλαιο. Έχει την κεφάλαια 4-5-6. Άρα, κανονικά, θα έπρεπε όλοι μας, ως Έλληνες, να γνωρίζουμε την ΑΟΣ όσο καλά γνωρίζουμε τα 12 ναυτικά μίλια και την υφαλοκρηπίδα. Εδώ, λοιπόν, θα κάνουμε μια άσκηση, θα κάνουμε ότι δεν γνωρίζουμε. Και το καλό με αυτή την άσκηση είναι πρώτα μερικοί θα χαρούν. Δεύτερον, αυτοί που νομίζουν ότι το γνώριζαν θα αποφύγουν να πούν λάθη. Γιατί μερικές φορές δεν ερμηνεύονται σωστά τα πράγματα. Ας πούμε, έχετε ανθρώπους που σας λένε είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνουμε υφαλοκρηπίδα. Άρα, εγώ θα ήθελα όταν θα σας το ξαναπούν μετά από αυτή τη διάρκεια να τους κάνετε μερικές απλές ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση σχετίζεται με τα ψάρια. Όταν έχουμε υφαλοκρηπίδα, μπορούμε να ψαρέψουμε πέρα από τα 12 ναυτικά μίλια.
μπορούμε να έχουμε ιστιοτροφία πέρα των 12. Πώς? Εγώ λέω 12, αλλά θεωρούμε ότι είμαστε σε ιδανική χώρα. Και να μην μου πείτε μετά ότι θα μετά τις πανέξεις και των 12. Άρα, και το πιο ωραίο παράδειγμα που είναι πραγματικά δεν το έχουμε ποτέ στο μυαλό μας, είναι μπορούμε να βάλουμε μια θαλάσσια ανεμογεννήτρια. Διότι είναι απλές ερωτήσεις. Οι απαντήσεις είναι πολύ απλές, είναι όχι σε όλα. Ενώ όταν έχει διαόνση είναι ναι σε όλα. Δεν είναι μια τεράστια διαφορά. Άρα, γιατί υπάρχει αυτή η τεράστια διαφορά, γιατί ένα πολύ απλό λόγο. Η ΑΟΣ αφορά τον υποθαλάσσιο χώρο, την θαλάσσια κολόνα και την επιφάνεια. Άρα, όταν έχετε και αυτά τα τρία στοιχεία, εγώ θα σας το πω πολύ λαϊκά, γιατί να απαραίτητε να έχετε το ένα, είναι μπορεί να έχετε τα τρία. Ένα άλλο παράδειγμα που είναι, αν θέλετε, πιο σοβαρό, όλοι έχετε ακούσει τους υδροβαράθμιες, τις πλατφόρμες, εξόρυξης, εγκατάλειψης κτλ. Αυτό που θα ήθελα να έχετε στο νου σας είναι κάτι το πολύ απλό. Μπορείτε να πάρετε μια πλατφόρμα εξόρυξης και να την σταθεροποιήσετε πάνω στη γη, στο πυθμένο, όταν έχετε φραγκοπίδα. Όχι, ούτε αυτό. Πρέπει να επιπλέει. Δηλαδή, τι θέλει να πει το δίκαιο της άνθρωσης ως πρόκειται για ακροπίδα είναι ότι μόλις κάνω αυτό, πρέπει να μπορεί να φύγει, να μην μείνει τίποτα. Ενώ με την ΑΟΣ, επειδή έχετε τα τρία, μπορεί να μείνει. Και γι' αυτό μπορούμε να πάρουμε ανεμογεννήτριες. Και όχι μόνο αυτό, γιατί ξέρετε ότι οι ανεμογεννήτριες λειτουργούν εκτός θάλασσας. Άρα, φανταστείτε, ότι πρέπει να είσαστε καρφωμένοι στο βυθό, πρέπει να διασχίζετε όλη τη θάλασσα, να είσαστε στην επιφάνεια και πιο πάνω από την επιφάνεια. Άρα, άμα θέλετε, αυτή η μήνυμα είναι παράξενη αυτή η μήνυμα, τέλος πάντων. Άρα, η ιδέα ποια είναι ότι πρέπει να φανταστείτε ότι αντί να έχουμε μικρές ανεμογεννήτριες, μπορούμε να έχουμε ανεμογεννήτριες όπως είναι στην Νορβηγία, οι οποίες έχουν μήκος φτερού 47 μέτρα και η διάμετρος της ανεμογεννήτριας είναι 154 μέτρα. Αυτό ελπίζω να καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να μείνει μέσα στη θάλασσα. Άρα είναι βυθισμένο στη θάλασσα, εκτός και περιστρέφει. Αυτές οι ανεμογεννήτριες λειτουργούν με 11 μποφόρ. Λοιπόν, άμα πάρετε τις δικές μας ανεμογεννήτριες που βάζουμε σχεδόν όπου να είναι, πρώτα πρέπει να ξέρετε ότι στην σειρά δεν υπάρχουν 11 από φω. Άρα δεν λειτουργούν με αυτή τη δύναμη του ανέμου και επιπλέον. Τι γίνεται, είναι ότι τη σταματάμε πολύ πιο πριν. Άρα, θα ήθελα απλώς να αρχίσουμε, αν θέλετε, λίγο γεωμετρικά. Πολλές φορές έχετε ακούσει, επειδή έχω και στρατηγικό μου να το πω ακόμα πιο εύκολο, είναι ότι άμα είμαστε στα 6 και περάσουμε στα 12, φουσκώνουμε τόσο πολύ τα νησιά μας, που είναι ενοχλητικό μέσα στο Αιγαίο. Ποιο είναι το γελίο της υπόθεσης? Το βλέπετε εδώ. Η ΑΟΣ, στην πραγματικότητα, ξεχυλίζει. Δεν ασχολούμαστε πια με το Αιγαίο. Άρα δεν έχει νόημα να πούμε άμα περάσουμε σε αυτό το στάδιο, τι θα γίνει με το Αιγαίο. Άρα είναι πάρα πολύ εύκολο για έναν πολύ απλό λόγο. Η ΑΟΣ είναι το τριπλάσιο της ξηράς. Συνολικά τετραπλασιάζει την Ελλάδα. Για να το πω λοιπόν πιο λαϊκά και πιο εύκολα, η ΑΟΣ μετατρέπει τη μεγάλη ιδέα σε μικρή. Για όσους καταλαβαίνουν και δεν έχουν διαβάσει παράξενα βιβλία ιστορία. Άρα, η ιδέα ποια είναι, ότι γιατί να ασχοληθούμε με κάτι που δίθεν εγκλωβίζει και μας ενοχλεί. Ένα άλλο πράγμα που αλλάζει ΑΟΣ είναι η νοοτροπία μας σε σχέση με τα νησιά. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα πάρα πολύ απλό, να το θυμάστε.
θα θεωρήσουμε τώρα ότι με τον Γιώργο εδώ είμαστε σε ένα λύση. Αυτό. Μόνο αυτό. Και σα ρωτάω ποιο είναι το μέγεθο τη ΑΟΣ. Φανταστείτε ότι δεν έχουμε κανένα κράτο δίπλα μα. Και έχουμε μόνο αυτό το λύση. Είναι πολύ απλό, είναι 200 ναυτικά μίλια, 200 ναυτικά μίλια είναι γύρω στα 370 χιλιόμετρα. Κάνετε πύρο τετράγωνο, επειδή έχουμε και μαθηματικούς. Θα σας δώσω μια επιφάνεια, αλλά αν σας πούμε την επιφάνεια με νούμερα, δεν θα σας πει τίποτα. Τώρα θα σας πω λοιπόν κάτι που θα το θυμάστε. Αυτό εδώ λοιπόν το τραπέζι με εμάς θα έχει μια ως που είναι 20 φορές η Πελοπόννησος. Αυτό θα το θυμάστε, δεν είναι, θα το ξεχάσετε τόσο εύκολα. Και επίσης καταλαβαίνετε με αυτόν τον τρόπο ότι αυτό το τραπέζι έχει μεγάλη σημασία για εμάς. Άρα, όταν μερικές φορές δυσκολεύεστε, γιατί λέτε είναι δυνατόν κάποιος να ασχολείται με τόσο μικρό πράγμα, είναι πολύ απλό να κοιτάζετε τι κάνει ο άλλος για εσάς. Δηλαδή, όταν βλέπετε κάποια χώρα που ασχολείται πάρα πολύ με ένα πολύ μικρό νησί, αντί να είμαστε ηλίθιοι και να λέμε τι κάνουν εκεί πέρα, να λέτε μήπως αυτό το πολύ μικρό νησί έχει τεράστια ΑΟΣ. Θα δώσω λοιπόν τώρα ένα άλλο παράδειγμα που δεν έχει σχέση με την Ελλάδα και θα καταλάβετε πώς σχετίζονται. Όπως θυμάστε, ελπίζω ότι είναι πρόσφατο, 1η Ιουλίου 2013 είχαμε μία νέα ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένα νέο κράτος. Και είναι η Κροατία. Η Κροατία λοιπόν αποτελεί το 28ο κράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν σας ρωτήσουν αντικειμενικά για ποιο λόγο εντάχθηκε η Κροατία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα δείτε ότι θα δυσκολευτείτε να βρείτε έναν λόγο. Ενώ υπάρχει ένας πάρα πολύ απλός λόγος. Είναι ότι η Κροατία έχει τη μεγαλύτερη ΑΟΣ από τις πρώην Ιουγκοσλαβικές χώρες. Ο δεύτερος ωραίος λόγος, λίγο πριν την έναρξή της, είπε ότι θα κάνει έρευνες για υδρογονάνθρωπες μέσα στην ΑΟΣ. Και όπως έχει κάνει μία συμφωνία, όπως έχει κάνει μία συμφωνία, δηλαδή κάθεσαι να καθίσεις εδώ, όπως έχει κάνει μία συμφωνία με την Ιταλία, σε αυτό εδώ το σημείο που βλέπετε πάνω, θα δείξω σε καλύτερο χάρτη, θα δείτε ότι στην πραγματικότητα η συμφωνία που έκανε την έκανε ως Ιουγκοσλαβία. Είναι πολύ σημαντικές αυτές οι συμφωνίες. Ενώ η Ιουγκοσλαβία δεν υπάρχει πια, τα διάδοχα κράτη συνεχίζουν να την έχουν. Άρα η συμφωνία ευρωπρεπίδας της Κροατίας της επιτρέπει από το 1968 να έχει οριοθέτηση με την Ιταλία. Μια ανάλογη συμφωνία, να το ξέρετε, είναι η συμφωνία της Τουρκίας με τη Σοβιετική Ένωση. Με την έννοια της Μέσης Γραμμής, όπου τώρα τα διάδοχα κράτη, όπως είναι η Ουκρανία, η Ρωσία και η Γεωργία, έχουν οριοθέτηση ΑΟΣ στη Μέση Γραμμή, στην Μαύρη Θάλασσα. Και μετά έκανε συμφωνία, μάλιστα και με τη Βουλγαρία. Αλλά σας το λέω αυτό γιατί πρέπει να αλλάξετε λίγο την εικόνα σας. Δηλαδή η εικόνα, η κλασική, και επειδή εδώ είμαστε και στην Ευκάδα και είναι ένα νησί, μετά θα μιλήσουμε και πιο συγκεκριμένα για το Ιόνιο, θα θέλω να είσαστε προετοιμασμένοι, γιατί πάνω κάτω όταν σκέφτεστε τα 12 ναυτικά μίλια ή τα 6, σκέφτεστε το νησί σας φουσκωμένο. Αυτό έχετε στο μυαλό σας. Αν κοιτάξετε πού βρίσκεται η Λευκάδα σε σχέση με την απόσταση που δείχνω εδώ, καταλάβετε ότι δεν πρόκειται πια για νησί φουσκωμένο. Δεν έχει σχεδόν καμία σχέση με το νησί. Τα μεγέθη είναι τεράστια. Άρα πρέπει να καταλάβουμε το εξής. Όταν έχουμε νησιά, όσο πιο μικρά είναι, όσο πιο μακριά είναι, τόσο το καλύτερο. Ενώ κλασικά σας εξηγούν ότι όταν έχετε μικρά νησιά και είναι απομονωμένα, δημιουργούν άγονες γραμμές. Άμα το σκεφτείτε συλλογικά, επειδή είσαστε και σε αυτόν τον χώρο, και σκεφτείτε και τον ελληνισμό, θα καταλάβετε ότι ο ίδιος ο ελληνισμός για αυτή την προσέγγιση είναι μια άγονη γραμμή. Δηλαδή, ο ελληνισμός επέλεξε για να επιβιώσει διαχρονικά, δύσκολα δηλαδή.
Μερικές φορές βλέπετε ανθρώπους που μένουν, δεν μιλάω καν για τα μοναστήρια που έχουν μερικές σε τι είδη τα μετέωρα. Η ιδέα ποια είναι, ότι ο Ελληνισμός σκέφτηκε πολύ γρήγορα πώς να διαρκεί μέσα στον χρόνο. Να διαρκεί μέσα στον χρόνο, πρέπει να διαλέξει δύσκολες τοποθεσίες μέσα στον χώρο. Γιατί οτιδήποτε είναι προσβάσιμο εύκολα, είναι ευάλωτο. Άρα, άμα λοιπόν παραμείνετε με την ιδέα ότι τα μεμονωμένα νησιά είναι κάτι αρνητικό, δεν καταλαβαίνετε ότι βρίζετε τον ίδιο τον Ελληνισμό, γιατί αυτός επέλεξε να είμαστε σε αυτά τα μεμονωμένα νησιά. Γιατί είναι μια καλύτερη άμυνα όταν δεχόμαστε επιθέσεις. Και άμα θέλετε ένα χειροπιαστό παράδειγμα, είναι το εξής. Πάρτε την Αρμενία. Η Αρμενία σε κάποια φάση της ζωής της ήταν η χώρα των τριών θαλασσών, αλλά είχε μόνο ξηρά. Τώρα η Αρμενία είναι τόσο μικρή που δεν ακουμπάει καμία θάλασσα. Εμείς στην Ελλάδα γκρινιάζουμε συνεχώς για τα πάντα, αλλά είμαστε ακόμα εδώ. Και αυτό οφείλεται στη θάλασσα. Άρα, αν σκεφτείτε λοιπόν ότι σιγά σιγά η ΑΟΡ αναδεικνύει ένα γεγονός, το οποίο είναι ότι η Ελλάδα είναι η γη θάλασσας. Και όχι μόνο γη. Άμα το σκεφτείτε αυτό ορθολογικά, τότε θα κοιτάζετε συστηματικά σε πόση θάλασσα δίνει πρόσβαση ξηρά. Και τότε θα σκέφτεστε στο πλαίσιο του Ελληνισμού και θα είναι συμβατό με την ΑΟΡ. Άρα, η ιδέα λοιπόν είναι ότι μην σκέφτεσαι πια την κλασική γεωγραφία με τα νησιά απομονωμένα. Σκεφτείτε το σαν ένα ενιαίο πλαίσιο που σας το έδειξα εδώ. Και τώρα θα το εξετάσουμε στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού. Εδώ σε αυτό το χάρτη έχετε οριοθετήσεις που είναι μερικές είναι ιστορικές, δηλαδή υπάρχουν, και μερικές είναι απλώς υπολογισμένες μέσω υπολογιστών, με προγράμματα που φτιάξαμε, έτσι ώστε να έχουμε τη μέση γραμμή. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω και κάτι που είναι σημαντικό. Κάθε φορά που βλέπετε ένα χάρτη για την Ελλάδα, και εδώ η γωνία δεν υπάρχει, είναι μια χαρά. Άμα υπάρχει εδώ μια γωνία, να ξέρετε ότι αυτός που έκανε το χάρτη δεν το υπολόγισε σωστά. Σας το λέω αυτό γιατί πολύ συχνά διαβάζετε πράγματα στις ιστοσελίδες και δεν προσέχετε τους χάρτες. Και τι κάνουν, μερικές φορές βρίσκουν χάρτες και επαναλαμβάνουν τους ίδιους. Δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Εδώ οι υπολογισμοί γίνονται με την καμπυλότητα της γης. Και όπως καταλαβαίνετε, 370 χιλιόμετρα, επειδή η γη είναι σφαιρική, αυτή η καμπυλότητα παίζει ρόλο. Να το θυμάστε, άμα βάλετε μια πλατφόρμα 100 μέτρα ύψος, σε 48 χιλιόμετρα δεν την βλέπετε. Λόγω καμπυλότητας. Είναι αυτό που είχαν προσέξει και οι αρχαίοι, είναι ότι όταν έρχεται το καράβι, το βλέπεις από το πάνω και όχι από το κάτω. Αυτό λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, στα 200 ναυτικά μίλια είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ λοιπόν, επειδή έκανα αναφορά στην Κροατία, νομίζω τώρα μπορεί να το καταλάβετε πολύ εύκολα, εδώ βλέπετε ότι η Σερβία δεν έχει ΑΟΣ, το Μαυροβούνιο είναι αυτό το μπλε, η Βοσνία, η ΑΟΣ είναι τόσο μικρή που δεν φαίνεται στο χάρτη και αυτό το κίτρινο όλο είναι η ΑΟΣ της Κροατίας. Άρα φανταστείτε ότι είχατε μια επιλογή και σας έλεγα ποια χώρα προτιμάτε να έχετε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μια που δεν έχει καθόλου ΑΟΣ, μια που έχει πολύ μικρή ΑΟΣ ή μια που έχει τεράστια ΑΟΣ. Το πιο ωραίο είναι ότι προτιμάμε όλη τεράστια, ενώ εμείς την έχουμε ακόμα ΑΟΣ. Αλλά δεν είναι λόγω λεμαριές, είναι λόγω εγκεφάλου, καταλαβαίνουμε ότι είναι πολύ σημαντικό. Άρα καταλαβαίνετε τώρα ότι άμα πάρετε εδώ το χάρτη, θα βρείτε μια ιδιότητα που είναι πάρα πολύ σημαντική στα μαθηματικά, είναι η ιδιότητα της συνειδητικότητας. Δηλαδή ότι περνάμε από τη μία ΑΟΣ στην άλλη χωρίς να περνάμε από εξωτερικές ΑΟΣ. Άρα, εδώ σας αφήσω με την Κύπρο, βλέπετε στην άκρη, μετά έχετε την Ελλάδα, εδώ έχετε την Ιταλία, εδώ έχετε τη Μάλτα, τη Γαλλία και πιο πέρα ακόμα την Ισπανία. Αυτό που βλέπετε είναι ότι πάνω σε αυτά τα χρώματα μπορεί να περάσετε από το ένα στο άλλο χωρίς να βρείτε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα προσθέτοντας το κίτρινο,
Βγαίνεται ακόμα λιγότερο, γιατί και αυτό είναι ευρωπαϊκό. Άρα αυτό το ενιαίο πλαίσιο είναι πάρα πολύ σημαντικό για έναν λόγο πάρα πολύ απλό, τον οποίο μπορεί να καταλάβετε ακόμα και από το σπίτι σας. Το σπίτι σας αποτελείται, ας πούμε ότι έχετε ένα διαμέρισμα, αποτελείται από δωμάτια. Όσο περνάτε καλώδια που πάει από το ένα δωμάτιο στο άλλο, κάνετε ό,τι θέλετε. Άμα για να περάσετε από το ένα δωμάτιο στο άλλο, πρέπει να περάσετε από το γείτονα, έχει δύο επιλογές ο γείτονας. Να σας πει δεν θα περάσει, ή να σας πει πληροσέμι για να περάσει. Να περάσει πώς. Πώς. Να περάσει σε ένα γειτονέλο που να στο κόψω δύο δωμάτια. Ναι, αυτό είναι ακόμα χειρότερο γιατί δημιουργείται μια εξάρτηση. Αλλά στην πραγματικότητα αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι αν έχετε μια άμεση επικοινωνία και αυτή είναι η ιδιότητα της συνεκτικότητας, είστε στον ίδιο χώρο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν θα περάσουμε διευθυντικά καλώδια, αγωγούς φυσικού αερίου, αγωγούς του πετρελαίου. Αν μερικοί από εσάς δεν το πιάσαν, να θυμούνται απλώς τον αγωγό ΤΑΠ. Ο αγωγός ΤΑΠ, ο οποίος δεν αρχίζει στην Ελλάδα και δεν τελειώνει στην Ελλάδα, θα φέρει απολαυές στην Ελλάδα ή θα περνάει από την Ελλάδα. Δεν είναι ένας αγωγός ευρωπαϊκός, άρα η Ελλάδα έχει δικαίωμα να πάρει χρήματα μόνο και μόνο από το πέρασμα. Είναι ακριβώς το ίδιο. Αν όμως έχετε χώρες όσον αφορά τις ΑΟΣ, οι οποίες ενιαία περνάει μία από την άλλη, δεν έχει ανάγκη καμία χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να ζητάει από άλλες χώρες το πέρασμα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Παρόλο που μπορεί να παρατηρήσετε, επειδή εμείς είμαστε και μία χώρα νησιών, είναι ότι όλα τα μεγάλα νησιά που βρίσκονται στη Μεσόγειο είναι της Ευρώπης. Και μετά το 2004 είναι και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό κανονικά θα πρέπει να σας διαφωτίσει γιατί έγιναν μερικές επιλογές το 2004. Το 2004, άμα παίρνετε το μέσο Έλληνα, του λέγατε ποιες είναι οι 10 χώρες που εντάχθηκαν τότε, αν τις θυμόταν, δυσκολευόταν να δώσει μια εξήγηση για την κάθε μία. Και ειδικά για τη Μάλτα και την Κύπρο. Όταν όμως βλέπετε το πλαίσιο της συνεκτικότητας, θα δείτε ότι αν όλα τα νησιά είναι ευρωπαϊκά και είναι όλα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε η συνολική ΑΟΣ των εθνικών ΑΟΣ της Ευρώπης είναι πολύ μεγαλύτερη από την Αφρική και την Ασία. Αυτό δεν είναι κάτι καινούριο, δεν είναι τώρα που ξαφνικά αυτά τα νησιά είναι ευρωπαϊκά. Εδώ μιλάμε εδώ και αιώνες. Άρα, αν θέλετε, η στρατηγική της ΑΟΣ πατάει σε πάνω σε μια διαχρονική στρατηγική που έχει σχέση με τα νησιά, τα οποία είναι πάντοτε χώροι που, οι οποίοι αποτελούν μια άμυνα, γιατί είναι πιο εύκολο να προστατεύσεις ένα νησί παρά μια ξηρά. Και το βλέπετε πολύ απλά, επειδή εδώ έχει και παραδείγματα με κάστρα. Όταν ένα κάστρο είναι μέσα στην ξηρά, ένα από τα πρώτα πράγματα που προσπαθούν να φτιάξουν είναι να βάλουν νερό γύρω. Δεν είναι τυχαίο. Αλλά φανταστείτε τώρα όταν είσαστε πάνω σε ένα νησί. Και για ποιο λόγο, έναν πολύ απλό λόγο που πάλι οφείλεται στα μαθηματικά, δεν το έχουμε εντοπίσει, είναι αυτό που ονομάζουμε το ισοπεριμετρικό πρόβλημα. Ζωγραφίζετε μια καμπύλη πάνω στο επίπεδο και θέλετε αυτή η καμπύλη να έχει την ελάχιστη περίμετρο και το μέγιστο εμβαδόν. Η απάντηση είναι πολύ απλή, είναι ο Κύπρος. Άρα, όταν έχετε ένα νησί, η ιδιότητα που έχει ένα νησί είναι να έχει μικρή ακτογραμμή και μεγάλο εμβαδόν. Ενώ αν το βάζατε στην σειρά, θα ήταν μια πολύ μικρή λωρίδα. Εδώ είναι ακριβώς λοιπόν ίδια η ιδέα. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο έχουμε την τάση μερικές φορές, το έχετε ακούσει τώρα και επειδή έχουμε ανθρώπους που δεν λειτουργούν πάντοτε με ανιδιοτέλεια, μας μπερδεύουν μετά στις ερμηνείες και μας λένε ότι είναι παράξενο. Λοιπόν, δεν υπάρχει ευρωπαϊκή ΑΟΣ. Η ευρωπαϊκή ΑΟΣ είναι μια έννοια γεωπολιτική, δεν είναι μια έννοια νομική. Η ΑΟΣ, λόγω του δικαίου της θάλασσας, είναι πάντα εθνική. Άρα, όταν λέμε η Ευρωπαϊκή ΑΟΣ, στην πραγματικότητα μιλάμε για μια γεωπολιτική η οποία λέει ο καθένας με την ΑΟΣ του, άμα είναι ο ένας δίπλα από τον άλλον, συμφέρει να συνεργάζονται, αλλά ο καθένας έχει τη δικιά του.
Δηλαδή, άμα η Ελλάδα ξαφνικά αποφασίσει ότι δεν θα θέλει ποτέ να έχει αόρους όσο την ιστορία της. Δεν θα έχει ποτέ αόρους. Άρα, εδώ σας δείχνω ένα χάρτη που μπορεί να σας ξαφνιάσει σε σχέση με το προηγούμενο. Αυτός ο χάρτης ενσωματώνει τη χώρα μέσα στην αόρους. Άρα, αυτό που βλέπετε δεν είναι πια οι χώρες που ξέρετε κλασικά, παρά μόνο όταν είναι στην ξηρά. Άρα την Ελλάδα την αναγνωρίζετε από το πάνω μέρος. Αυτό όμως είναι όλη η ελληνική ΑΟΣ. Τώρα κάτι το εντυπωσιακό είναι ότι η ελληνική ΑΟΣ έχει το μέγεθος της Γαλλίας με την ΑΟΣ της. Έτσι μας βλέπουν στη Μεσόγειο. Και επανέρχομαι εδώ, γιατί είναι κάτι που δεν λέμε αρκετά συχνά, είναι ότι η ελληνική ΑΟΣ είναι η δεύτερη μεγαλύτερη ΑΟΣ στη Μεσόγειο. Αυτό ήταν καλό να το ξέρουν περισσότεροι Έλληνες, για να μην είναι όλοι σε αυτή τη φάση της κατάθλιψης και της μιζέρειας, γιατί όλοι λένε και εμείς τι έχουμε και εμείς τι χώρα που είμαστε. Λοιπόν, όταν τη βλέπετε, είναι σχεδόν 500.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Το βλέπετε ότι αυτή που έχει τη μεγαλύτερη είναι η Ιταλία, που είναι δίπλα μας, μετά είναι η Ελλάδα και μετά είναι όλες οι επόμενες. Εδώ λοιπόν σας ξαναδείχνω όπως φαίνονται όσο αφορά τις ΑΟΣ. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία τώρα είναι να έχετε αυτόν τον χάρτη στο μυαλό σας. Αυτός ο χάρτης εμείς το έχουμε ονομάσει νοητική χάρτα, γιατί είμαστε παραδοσιακοί μας. Αλλά είναι αναφορά στο Βενιστινή, δηλαδή τον Ρίγα Φεραίο. Και ο Ρίγας, αυτό που έλεγε, είναι κάτι το πολύ απλό. Για να αγαπήσει ο ελληνικός λαός στην Ελλάδα, πρέπει να ξέρει που είναι. Αυτό που προσπαθώ να σας πω σε σχέση με το Ρίγα είναι ότι άμα δεν ξέρετε ποιος είναι ο χάρτης της ΑΟΣ, γιατί να αγαπήσετε την ΑΟΣ. Σας λέω, ας πούμε, μια έννοια, δεν είναι νομική, είναι η ΑΟΣ. Αγαπάτε την ΑΟΣ, δεν είναι την αγαπάτε, αφού δεν καταλαβαίνετε ακριβώς τι είναι. Αν δεν σας πει κάποιος αγαπά την Ελλάδα, θα πεις ναι, ξέρετε, την πατρίδα. Εδώ λοιπόν σας δείχνω τη χάρτα της ΑΟΣ και πώς την έχουμε υπολογίσει, είναι πολύ απλά. Έχουμε πάρει κάθε νησί σαν να είναι ανεξάρτητο, δημιουργούμε την ΑΟΣ από κάθε νησί και τις εξετάζουμε ξεχωριστά για να έχουμε την αληθινή άποψη του νησιού. Άρα, παίρνω τα πιο ακραία παραδείγματα. Εδώ το κίτρινο που βλέπετε είναι η Κρήτη. Και αυτή είναι η Γάβδος. Άρα εδώ έχετε την Κρήτη, τη Γάβδο, εδώ είναι η Κάσος, εδώ είναι η Κάρπαθος, η Ρόδος, η Ρό, το Καστελόριζο και η Στρογγύλη. Άρα στις περιοχές που γνωρίζετε καλύτερα, θα τις κοιτάξουμε λεπτομερέστερα μετά, μπορείτε να δείτε τα μεγέθη για τα οποία μιλάμε. Αυτό που μπορεί να παρατηρήσετε αμέσως, μπορεί να είστε ούτε ειδικός ούτε μαθηματικός, αυτά που ζωγραφίζουμε εδώ είναι αυτό που ονομάζουμε γενικευμένες υψέλες Βορονών. Βορονών ήταν ένας μαθηματικός Ρώσος, ο οποίος είχε λύσει ένα πρόβλημα πάρα πολύ απλό, το οποίο μας αφορά όλους, αλλά δεν ξέρουμε να το λύσουμε. Είναι το εξής. Άμα σας ρωτήσω σε ποια απόσταση είσαστε ο ένας από τον άλλον, με ακρίβεια χιλιοστού. Και πάρετε απλώς τον διπλανό σας. Θα δείτε ότι για να το υπολογίσετε θα πρέπει να πάρετε όλα τα σημεία του σώματός σας συν του διπλανού, για κάθε σημείο να το εξετάσετε με κάθε σημείο του άλλου και να κάνετε λοιπόν αυτή τη διαδικασία ενίσχυση των τετράγων, αν θέλετε, για να βρείτε ποια είναι η απόσταση μικρότερη και να πείτε σε αυτή την απόσταση βρίσκω. Ο Βορονόη λοιπόν έλυσε αυτό το πρόβλημα με τα διαγράμματα Βορονόη και εμείς τι κάνουμε τώρα, τα εφαρμόζουμε πάνω στα ίχνη των νησιών, πάνω στη θάλασσα, χρησιμοποιώντας την καμπυλότητα της γης. Αυτό λοιπόν μας δίνει αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό το αποτέλεσμα, τι μπορείτε να δείτε. Μπορείτε να δείτε ότι οι κυψέλες που είναι στο κέντρο είναι μικρές. Και πώς το εξηγούμε αυτό, είναι ότι υπάρχουν πολλά νησιά που το ένα εμποδίζει το άλλο. Οι κυψέλες που είναι ακριτικές είναι μεγάλες. Για έναν πολύ απλό λόγο είναι ότι δεν υπάρχει άλλο νησί. Άρα ξαφνικά θα μπείτε σε μια άλλη νοοτροπία, είναι ότι τα ακριτικά νησιά, δηλαδή
να είμαστε πιο συγκεκριμένοι. Τα νησιά που βρίσκονται στις άκρες έχουν τεράστιες ζωές. Αυτό είναι ένα πράγμα. Αν προσθέτω σε αυτή την πρόταση ότι τα μεγάλα νησιά βρίσκονται πάνω και μακριά από τις ακτές, άμα συνδυάσετε τις δύο προτάσεις, θα καταλάβετε ότι στην πραγματικότητα τα μεγάλα κοιτάσματα της Ελλάδος θα βρίσκονται σε αόρους των ακριτικών νησιών. Ξαφνικά μπορεί και να σας ενδιαφέρουν περισσότερο. Τώρα θα προσθέσω ένα τρίτο στρώμα και θα σας πω ότι ο νόμος περί υδρογονανθράκων 2289 προβλέπει ότι το 5% από τις απολαυές του ελληνικού δημοσίου, όταν θα γίνεται εξόρυξη υδρογονανθράκων, πάνε στην περιφέρεια. Αν δεν με ενισχύετε, θα σας δείξω ένα χάρτη με περιφέρεια και θα δείτε σε ποια αποδειγμάτα είναι. Λοιπόν, η ιδέα ποια είναι. Άρα, βλέπετε ότι κάτι που είναι παράξενο, το σύμπλεγμα Καστελορίζου έχει ένα εμβαδόν που είναι μεγαλύτερο από την Πελοπόννησο. Την Πελοπόννησο, όχι την Αόρους, την Πελοπόννησο. Είναι μόνο το σύμπλεγμα. Εμάς σκεφτείτε ότι στην πραγματικότητα μιλάμε για 14 μικρά νησιά. Καστελόριζο είναι το πιο μεγάλο λεφτό για τη μεγίστη και είναι πολύ μικρό. Θα δείτε τι μεγάλη σημασία έχει που βρίσκεται εδώ. Άρα, αυτό εδώ είναι μια εικόνα που πρέπει να έχετε στο μυαλό σας όταν μιλάτε για την Αόρους. Αν δεν την έχετε, δεν καταλαβαίνετε πόσο διαφορετική είναι η Ελλάδα με την Αόρους ή χωρίς την Αόρους. Εδώ λοιπόν σας δείχνω τις περιφέρειες. Άρα νομίζω ότι καταλαβαίνετε ότι σας αφορά μία που είναι εδώ. Και είναι η πράσινη. Εδώ βλέπετε λοιπόν οι μεγάλες περιφέρειες για το θέμα μας είναι η πράσινη, ένα κομμάτι της κόκκινης, η κίτρινη. Και αυτή η μπλε. Και αυτές εδώ οι περιφέρειες που αρχικά θα λέγατε ότι είναι τεράστιες και δεν είναι και τόσο τεράστιες. Ένα άλλο πράγμα που μπορεί να παρατηρήσετε είναι ότι αν σας έκανα μια ερώτηση για τα Δωδεκάνησα σε σχέση με τις Κυκλάδες, θα λέγατε ότι είναι πάνω κάτω το ίδιο. Εδώ βλέπετε ότι τα Δωδεκάνησα είναι πιο μεγάλα από την Κρήτη. Αυτό ξαφνιάζει, γιατί δεν έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε αυτά τα μέγεθα. Εδώ σας δείχνω τις περιφέρειες με τον νέο πολιτέα. Τώρα τα αποθέματα, τη συνεργασία με τον Λινιάκ Μονοφάβο. Άρα τώρα ξαναπαίνουμε το χάρτη. Αν θέλετε, βλέπουμε τον ίδιο χάρτη και προσέξτε, θα μιλήσουμε για αποθέματα τα οποία είναι με βαρέλια αναγωγής. Αλλά αυτή είναι το βαρέλια αναγωγής. Εδώ ας πούμε ότι αυτό είναι πετρέλαιο και αυτό είναι φυσικό αέριο. Εντάξει. Και βλέπετε ότι όπως να το βάλω θα είναι του ίδιου τύπου, αλλά έχει μεγάλη σημασία, θα το εξετάσουμε πιο μετά. Άρα τι κάνουμε, για να μιλήσουμε για αυτά τα βαρέλια, παίρνουμε ένα βαρέλι πετρέλαιο, το καίμε, κοιτάζουμε πόσο ενέργεια χρειάζεται και μετά θα βάλουμε φυσικό αέριο όσο είναι η ίδια ενέργεια. Εντάξει, δεν κοιτάζουμε κοστολόγιο, κοιτάζουμε ενεργειακό βαρέλι. Αυτά λοιπόν τα βαρέλια που σας λέω αφορούν γενικά τους υδρογονάντες. Και βλέπετε ότι στο Αιγαίο έχετε 1,5 δισεκατομμύρια βαρέλια, στο Ιόνιο έχετε 2 δισεκατομμύρια βαρέλια και έχει ενδιαφέρον, επειδή είμαστε και εδώ στο Ιόνιο, ότι συνεχώς σας εξηγούν ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το τι γίνεται στο Αιγαίο, ενώ στο Αιγαίο είναι μικρότερη η ποσότητα από το Ιόνιο, γιατί επιπλέον εδώ βάζουμε, ακόμα και ο τεχνικός χάζει φωτογραφίες, και αυτό θα πρέπει να το κρατήσουμε. Πολύ σωστό. Και να ξέρεις να το χαρίσεις ακόμα περισσότερο, είναι ότι στο 1,5 δισεκατομμύριο βαρέλια έχει ήδη τον πρίνο. Κατάλαβες στην πραγματικότητα, όταν λέμε το αναμενόμενο, είναι και αυτά που έχουμε κάνει. Τώρα οι μεγάλες ποσότητες, όπως βλέπετε εδώ, και εδώ, το ίδιο σαν το πρίνο ή
ανθρώπου το χρονικό διάστημα. Όχι, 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 όχι. Είναι η μεγαλύτερη αντίθεση του συνολικού. Θα το εξηγήσουμε. Λοιπόν, αυτό που βλέπουμε λοιπόν είναι ότι η ηλικία ως έχει τρεις μεγάλες κατηγορίες για τα κλασικά, το 1,5 δισεκατομμύρια στο Αιγαίο, 2 στο Ιόνιο και ας πούμε ότι είναι γύρω στα 20, για να είμαστε συγκεκριμένοι, όταν βλέπετε δύο νούμερα είναι το μικρότερο νούμερο είναι με 90% βεβαιότητα, το μεγαλύτερο νούμερο είναι με 10% βεβαιότητα. Αλλά συνήθως παίρνουμε το 50 και άμα το εξετάσουμε εδώ, αυτό έχει ενδιαφέρον, είναι ότι αυτές εδώ οι μετρήσεις είναι ευρωπαϊκές. Η κάτω γραμμή που βλέπετε τώρα, το 20 με 30, είναι αμερικάνικη, που αφορά νότια της Κρήτης. Εντάξει. Και βλέπετε ότι άμα έχουν δύο νούμερα, θέλει να πει ότι αυτοί θεωρούν ότι το 20 είναι 90% βεβαιότητα. Αυτό άμα το μετατρέψετε ακόμα και εδώ θα κάνετε 50. Άρα πάνω κάτω να θυμάστε ότι εδώ θα είναι το δεκαπλάσιο το Ιόνιο. Είναι πιο πολύ αφυσικό αέριο, ενώ στο Ιόνιο είναι πιο πολύ απετρέλαιο. Όταν λοιπόν εξετάζετε αυτόν τον χάρτη, το πρώτο πράγμα που σας καφνιάζει είναι ότι δεν είναι ακριβώς αυτό που σας λένε. Τόσο καιρό που μας εξηγούν ότι έχουμε πάρα πολλά προβλήματα με την Τουρκία, γιατί στο Ιόνιο υπάρχει πετρέλαιο. Είναι γελία αυτή η φράση, διότι είναι άνθρωποι που δεν έχουν εξετάσει ότι τα μεγάλα κοιτάσματα δεν βρίσκονται στο Αιγαίο. Άρα δεν είναι καθόλου αυτή η εξήγηση όσο αφορά την Τουρκία. Η Τουρκία είναι πολύ πιο απλή. Θα ήθελε το Αιγαίο να είναι χωρισμένο στα δύο και τα νησιά που είναι δεξιά να είναι δικά της, τα νησιά που είναι αριστερά να είναι δικά μας. Αυτό είναι. Άρα τα προβλήματά της δεν αφορούν καθόλου ούτε την ΑΟΣ, ούτε την υφαλοκρηπίδα, ούτε το πετρέλαιο. Αφορούν ότι ήθελε τα νησιά. Το πρόβλημα που έχει είναι ότι η ΑΟΣ ενισχύει τα νησιά. Η υφαλοκρηπίδα έχει ένα θέμα, ακόμα και όταν είναι γεωλογική, είναι ότι πρέπει να αποδείξετε ότι το νησί είναι μια συνέχεια του πυρηνικού σχέδιου. Με την ΑΟΣ δεν ασχολούμαστε καθόλου με αυτό. Λέμε ποιος κατοικεί εκεί πέρα, είναι Έλληνες, έχει ελληνική ΑΟΣ, την έλληνση. Βλέπετε, είναι πολύ πια. Αλλά δεν ασχολούμαστε με την γεωλογία, ασχολούμαστε με ποιος ζει πάνω. Και το κριτήριο όσο αφορά, ας πούμε, ένα χώρο, είναι ότι πρέπει να έχει οικονομική δραστηριότητα ή να είναι κατοικήσιμη. Αλλά φανταστείτε όταν έχουμε νησιά που είναι κατοικημένα. Αυτό που πρέπει να καταλάβετε επίσης, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι τα νησιά που είναι κατοικημένα της Ελλάδος καλύπτουν τα νησιά που δεν είναι καν κατοικημένα σε ΑΟΣ. Απλώς τα νησιά που είναι στις άκρες, όπως είναι τα Διαπόντια, όπως είναι η Γάβδος, όπως είναι το Καστελόριζο, η Στρογγύλη, αυτά προσφέρουν επιπλέον ΑΟΣ. Άρα, άμα δεν τάκεται, είναι λίγο πιο μέσα. Εδώ λοιπόν είναι αυτά τα δεδομένα. Θα ήθελα να σας πω και κάτι άλλο, με το οποίο δεν συζητήσαμε. Και επειδή αναφέρθηκε στην πρώτη έκθεση, η δεύτερη έκθεση αφορά αυτό το θέμα. Είναι η Ιδρύτης Μεθανίου. Η Ιδρύτης Μεθανίου είναι μεθάνιο, όπως ξέρετε, άρα είναι το πιο απλό από τα αλκάνια και είναι ένα μόριο από μεθάνιο το οποίο είναι εγκλωβισμένο μέσα σε νερό που είναι σε μορφή πάγου. Άρα αυτός ο πάγος εγκλωβίζει το μεθάνιο και όταν το βλέπετε μοιάζει με παγάκι το οποίο άμα βάλετε το τσακμάκι σας δίπλα, το παγάκι ενάνει. Και αντί να στάζει όπως ένα κερί, αυτό που στάζει είναι στάζει νερό. Είναι πολύ εντυπωσιακό φαινόμενο, γιατί φανταστείτε ότι έχει πάγο, ας πούμε ότι αυτό εδώ το πράγμα είναι το μόριο από το μεθάνιο, γύρω του έχουμε πάγο, το ζεστέλνουμε, αρχίζει να λιώνει, βγαίνει το μεθάνιο και άρα κάνει τυφλό. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο πρέπει να καταλάβετε κάτι το οποίο είναι πολύ εντυπωσιακό και είναι το εξής. Αναζητήσαμε τους ιδρύτες μεθανίου πρώτα απ' όλα εκτός γης. Εκτός γης. Τους εντοπίσαμε μέσω της αστρονομίας. Δεν ξέραμε ότι υπάρχουν στη γη. Μετά ανακαλύψαμε ότι οι ιδρύτες μεθανίου υπάρχουν στον Ειρηνικό. Μετά ανακαλύψαμε ότι οι ιδρύτες μεθανίου έχουμε και στη Μεσόγειο. Και τώρα αυτό που θα σας πω είναι το εξής. Είναι ότι το μεγαλύτερο ποσοστό των ιδρυτών μεθανίων
που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μέσα στην ελληνική ΑΟΣ. Και το βλέπετε εδώ, ότι στην πραγματικότητα μιλάμε για αυτές εδώ τις περιοχές και βλέπετε ότι εδώ που είναι μαύρο είναι θεαματικά άδειο. Άρα φανταστείτε λοιπόν, όταν κάποιος χημικός ξέρει συνδυασμό με τη γεωλογία ότι η δίδυση μεθανίου είναι αλλού, όταν του εξηγούν τα προβλήματα που έρχονται από το Αιγαίο. Λοιπόν, αυτό έχει μεγάλη σημασία γιατί η δίδυση μεθανίου τι κάνουν. Είναι μερικοί από εσάς που μπορεί να έχουν το φυσικό αέριο στο αυτοκίνητό τους. Το φυσικό αέριο που έχετε στο αυτοκίνητο είναι συμπιεσμένο 200 φορές. Η δίδυση μεθανίου σε φυσική κατάσταση κλασική βρίσκονται όχι μόνο στο βυθό της θάλασσας, αλλά βρίσκονται και πάνω από το βυθμένο. Που σημαίνει ότι άμα κάνετε εξόρυξη και έχετε μόνο υδροτριπίδα, δεν είναι προσβάσιμο, αφού είναι από πάνω. Αλλά πάλι έχει αυτό το θέμα. Οι δίδυμοι μεθανίου λοιπόν βρίσκονται σε μια κατάσταση που είναι συμπιεσμένη στους 170 φορές. Άρα αυτό είναι πάρα πολύ καλό για ποιο λόγο. Είναι στην πραγματικότητα το έχετε ήδη συμπιεσμένο. Άρα όταν το μεταφέρετε, μεταφέρετε ένα κυβικό μέτρο υδρύτη μεθανίου, είναι στο βάθος της θάλασσας, το βάζετε στην επιφάνεια, θα σας κάνει 170 κυβικά μέτρα φυσικό αέρα. Άρα, η υδρύτης μεθανίου είναι αυτά που λέγαμε πρωτήτερα ότι είναι μη συμβατικά αποθέματα, σιγά σιγά θα μπουν στα συμβατικά και η μεγάλη ανακάλυψη, και γι' αυτό δεν ήταν στην πρώτη έκθεση, έγινε το 2013, όπου η Ιαπωνία που είχε σταματήσει τις έρευνες όσον αφορά τους πυρηνικούς αντιδραστήρες λόγω Φουκουσίμα, αποφάσισε να ασχοληθεί εντατικά με το θέμα των υδρυτών μεθανίων. Και ανακάλυψε ένα κοίτασμα 50 χιλιόμετρα από την ακτή της, σε βάθος 1 χιλιόμετρο, και βρήκε για παραγωγή 11 χρόνια κατανάλωσης Ιαπωνέζικης ενέργειας. Καταλαβαίνετε τι είναι αυτό. Άρα, ας πούμε, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Έχετε ακούσει, ας πούμε, ότι θα γίνουν έρευνες στο Κατάκορο. Το Κατάκορο, όταν θα γίνει, που δεν έχει νόημα να γίνει, θα το δούμε μετά, θα δώσει 15 μέρες ενεργειακής Ελλάδας. Η ενεργειακή Ελλάδα είναι τι ξοδεύει η Ελλάδα σε ενέργεια σε κάθε μέρα. Το λέτε αυτό, ενεργειακή Ελλάδα. Να καταλάβετε τη διαφορά με αυτά που σας έλεγε προηγουμένως, νότια της Κρήτης θα δώσει 450 χρόνια ενεργειακής Ελλάδας. Να καταλαβαίνετε λοιπόν, θα μου πείτε με τι ασχολούμαστε τότε με το άλλο. Είναι πολύ απλό για μια εταιρεία που έχει τοπικά συμφέροντα, 15 μέρες ενεργειακής Ελλάδας είναι ήδη πολλά. Άρα, το ξαναλέω, 15 μέρες ενεργειακής Ελλάδας, για να το χαρεί η κυρία που ρωτάει πόσα είπε, και νότια της Κρήτης είναι 450 χρόνια. Η Κύπρος προς το παρόν έχει βρει 150 χρόνια ενεργειακής Κύπρου, το Ισραήλ έχει βρει 600 χρόνια ενεργειακού Ισραήλ. Αυτά είναι τα μεγέθη όταν έχετε μεγάλα αποθέματα. Δεν είναι παράξενο. Δεν σας λέω καν σε χρόνια με τους ιδρύτες μεθανίου, γιατί εδώ μετράμε σε αιώνες. Είναι πιο εύκολο. Εδώ λοιπόν έχετε κάτι που θα μας αφορά άμεσα τώρα. Όπως ξέρετε, είχατε παρατηρήσει ότι ακόμα και πριν μερικούς μήνες είχαμε κάποιους ειδικούς που μας εξηγούσαν ότι δεν υπάρχει πουθενά πετρέλαιο στην Ελλάδα και υδρογονάτα. Ελπίζω να έχετε παρατηρήσει ότι εντελώς ξαφνικά μετά τα αποτελέσματα της εταιρείας PGS δεν εμφανίζεται πια κανένας να πει το ίδιο πράγμα. Βέβαια δεν έχει πει κανένα συγγνώμη ότι τόσα χρόνια έλεγα βλακίες. Δεν ακούσατε κανέναν. Ωραία. Χρειάστηκαν λοιπόν μόνο 106 μέρες για την εταιρεία PGS να κάνει 12.431 χιλιόμετρα έρευνας για να βουλώσουν το στόμα αυτοί οι άνθρωποι. Να γι' με εμείς πες, σας το λέω να συναχωριέστε, περιμένετε 106 μέρες και μια χαρά. Άρα, πρώτο πράγμα που πρέπει να ξέρετε, γιατί αυτά δεν τα ανακοινώνουν τόσο το μέρες από ό,τι θα έπρεπε,
είναι η αρχική σύμβαση με την εταιρεία BGS είναι 8.000 μέτρα. 8.000 χιλιόμετρα. Άρα τι είναι, θα βλέπετε εδώ αριστερά, βλέπετε την αρχική σύμβαση και εδώ βλέπετε την αληθινή σύμβαση, όχι σε τελική φάση. Άρα η ιδέα ποια είναι, είναι ότι κάνετε σεισμικές έρευνες. Παραγείτε ένα καράβι. Και επειδή είμαστε στο Ιόνιο, πρέπει να μιλάω για τις φαρέλες, και έχω ακούσει τι δεν έχω ακούσει. Να καταλάβω ότι είναι μερικοί που δεν ξέρουν καν σε ποια συχνότητα εκπέμπει το καράβι και μιλάνε έτσι. Λοιπόν, άρα έχετε ένα καράβι. Εκπέμπει μόνο του κύματα. Όπως έχετε το ραδιόφωνο σας, όπως είναι στις 25 μιλιοθέτες, αυτό του επιτρέπει, φανταστείτε ότι είναι εδώ, εδώ είναι η επιφάνεια, εδώ είναι η θάλασσα και αυτή είναι από κάτω. Θα πάει η ακτινοβολία που θα ρίξει, θα πάει μέχρι τα 7-8 χιλιόμετρα κάτω από το ρύθμιο της θάλασσας και θα κάνει αντανάκλαση και πίσω έχει καλώδια με υδράφωνα, δηλαδή απλώς μικρόφωνα μέσα στο νερό και ακούει και έχει στήλη. Έχοντας λοιπόν αυτή την αντανάκλαση, καταλαβαίνει ένα πράγμα πολύ απλό, κοιτάζει καμπυλότητες. Θα το καταλάβετε αμέσως. Άμα δει μια καμπυλότητα έτσι, δεν ψάχνει τίποτα. Άμα δει μια καμπυλότητα έτσι, λέει υπάρχει στόχος. Δεν ξέρω αν είναι εσύ σίγουρα καλό. Για ποιο λόγο. Γιατί αμέσως θα δείτε ότι αυτά που βλέπουμε τις γραμμές, τις διασταυρώνουμε κάθετα. Θα μου πείτε γιατί κάνουμε αυτό. Είναι πολύ απλό. Κοιτάξτε, βάζετε μια καμπυλότητα έτσι. Άμα τη βάλετε τώρα έτσι, θα έχετε αυτό που ονομάζουμε μια καμπάνα. Η καμπάνα μπορεί να είναι παγίδα για υδρογονάκτωση. Αν όμως έχετε μια καμπύλη έτσι, πέτε, α, ωραία, το βρήκα, και βρείτε από την άλλη πλευρά μια καμπύλη έτσι. Άρα θα έχετε ένα σταγματικό σημείο, το οποίο μοιάζει με μια σέλα λόγου. Αν θέλετε να βάλετε αέριο κάτω από μια σέλα λόγου, είναι πολύ απλό, δεν θα φεύγει από τα πλάγια, αλλά θα φύγει από μπροστά και πίσω. Άρα, τι κάνουν λοιπόν αυτές οι έρευνες, εντοπίζουν καμπυλότητες, τέτοιου τύπου και μετά τις διασταυρώνουν για να δείξουν ότι είναι σε μορφή καμπάνης. Άρα, αν έχετε αυτές τις καμπάνες, έχετε αυτό που ονομάζουμε εμείς κοίτασμα στόχος. Τώρα, θα μπορούσατε να μου πείτε γιατί ασχολούμαστε με αυτά. Είναι πολύ απλό γιατί εντομίζουμε πιο εύκολα και είναι μερικά βασικά πράγματα. Άμα τα βλέπαμε μια φορά στην τηλεόραση, αλλά τώρα έχουμε τηλεόραση, έχουμε το χαρί, και ξαναλέω τους χάρτες θα τους έχεις, είναι το εξής. Άρα εδώ είναι φυσικό αέριο και εδώ ας πούμε έχετε πετρέλαιο. Πώς το εντοπίζουμε, είναι πολύ απλά, στέλνετε το κύμα. Εντάξει, που είπαμε. Η ακτινοβολία αυτή το έχετε παρατηρήσει με τον ήχο. Ο ήχος στον αέρα πάει αργά. Το αργά είναι σχετικό βέβαια, αλλά καταλαβαίνετε. Πάει πιο γρήγορα στη θάλασσα και πάει ακόμα πιο γρήγορα στη στέλεο. Γι' αυτό βλέπετε στα έργα τους συνδιάλογους να ακούν τις γραμμές από το τρένο. Δεν είναι ηλίθιο, είναι ακριβώς η αλήθεια. Λοιπόν, κάνουν ακριβώς την ίδια τεχνική. Όταν αυτό που στέλνετε το σήμα είναι μέσα στο νερό, πηγαίνει με μια ταχύτητα. Βρίσκει αέριο, κατεβαίνει με μία. Συνεχίζει να βρίσκει αέριο, παραμένει στην ίδια ταχύτητα. Ξαναβρίσκει υγρό, ανεβαίνει. Αυτό λοιπόν, αυτή η υπογραφή, σαν ένα πηγάδι, συγκεκριμένα είναι πιο πολύ έτσι, γραμμικά ανεβαίνει λιγάκι, κατεβαίνει γρήγορα και ανεβαίνει λιγάκι γιατί έχει κρούστα. Τώρα περνάει σε στερεό. Ανεβαίνει λιγάκι, κατεβαίνει, κάθετα, ξανανεβαίνει, ανεβαίνει, ξανακατεβαίνει. Αυτό εμείς το ονομάζουμε υπογραφή. Όταν βλέπουμε μια υπογραφή, ξέρουμε ότι εδώ, σε φάση fast track, γρήγορη, υπάρχει αέριο. Δεν ξέρουμε την ποιότητα, αλλά η αέριο υπάρχει σίγουρα. Τώρα, υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να έχετε αέριο και πετρέλαιο. Υπάρχουν περιπτώσεις που έχετε μόνο πετρέλαιο και μερικές περιπτώσεις που έχετε μόνο αέριο. Ωραία. Όταν έχετε μόνο πετρέλαιο είναι το πιο δύσκολο, γιατί το πετρέλαιο με αυτή τη μέθοδο δεν τη διαχωρίζεται από το νερό. Ωραία. Όμως, όταν έχει φυσικό αέριο, αμέσως το διαχωρίζεται. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ένα άλλο πράγμα που διαχωρίζεται, για να το βλέπετε και το δούμε στο δικό σου, ναι, βλέπετε ότι όπως και να το κάνω,
Αυτή εδώ η επιφάνεια θα είναι επίπεδη. Αυτό λέγεται το flat spot. Άρα τι ψάχνουμε συνήθως, ψάχνουμε το bright spot, το πάνω, και το flat spot. Αυτό θα μας δώσει μια πρώτη χοντρική εκτίμηση πόσο φυσικό αέριο. Βλέπετε αυτά τα πράγματα, όταν εμείς τα διδάσκουμε ακόμα και στα παιδιά και στο γυμνάσιο, καταλαβαίνουν αμέσως για το πράγμα μιλάμε. Όταν λοιπόν τα ίδια παιδιά μεγαλώνουν και κοιτάζουν τηλεόραση, δεν καταλαβαίνουν για το πράγμα που λένε. Αφού είναι αυτό, δεν έχει τίποτα άλλο. Αυτό είναι η επιστήμη. Σε αυτό λοιπόν το χώρο μετά, πρέπει να καταλάβουμε το εξής. Τώρα θα μιλήσουμε κάτι λίγο πιο έντονο που δεν αφορά την επιστήμη, αλλά αφορά το πονηρό πνεύμα που πρέπει να έχουμε όταν γίνονται έρευνα. Και είναι το εξής. Κάνετε την πρώτη ένα συμβόλαιο με 8.000 χιλιόμετρα. Εντάξει, 8.000 χιλιόμετρα. Και ξαφνικά, την ώρα που το καράβι σας έχει τελειώσει από το Ιόνιο και έχει φτάσει τώρα στην Κρήτη, σας λένε ξαναπήγαινε στο Ιόνιο. Εσείς τι λέτε, ας πούμε. Σας λένε να ξαναπάτε στο Ιόνιο επειδή δεν έχει βρεθεί τίποτα. Ή επειδή υπάρχουν αναλύσεις καθημερινές, επειδή κάνει το καράβι, την ώρα που κάνει τις καταγραφές, πετάει τις πληροφορίες κάθε φορά που έχει πρόσβαση σε πομπό, για να μην χαθούν. Άρα, τι γίνεται τώρα. Αυτός που αναλύει, θα αναλύει καθημερινά. Έχουμε λοιπόν, αν θέλετε, τους πρώτο χάρτες. Δηλαδή, οι χάρτες που γίνονται πριν την έκδοση του τελικού χάρτη. Άρα, οι εταιρείες μερικές ενδιαφέρονται αμέσως. Και τελώς τυχαία, όσον αφορά το Ιόνιο, ενδιαφέρθηκε η Total και η ExxonMobil. Άρα, η Total συγκεκριμένα είπε, ενώ είχε τελειώσει, να ξαναπάει. Τώρα, όταν σας θέλει να ξαναπάτε, είναι ότι θέλουν να ξαναπάτε σε ένα σημείο και να κάνετε ένα πλέγμα, το λέμε πλέγμα, να κάνετε αρχικά η σύμβαση ήταν 10 χιλιόμετρα, 10 χιλιόμετρα. Δηλαδή, στο Ιόνιο έκανε δεκάρια, 10-10. Ενώ νότια της Κρήτης έκανε 40-40. Και λέω, εφόσον το αρχικό συμβόλαιο ήταν 8.000 χιλιόμετρα, όταν τελικά βλέπετε μια εταιρεία που πουλάει μόνο χάρτες και τελικά έχει κάνει 12.431, τους έχει κάνει τζάπα. Το πιστεύετε πραγματικά. Άρα τι θέλω να σας πω. Εμείς μόλις ακούσαμε ότι η εταιρεία θα κάνει παραπάνω αυτό το μικρό, ξέραμε ήδη ότι έχουν κοιτάσματα στόχους. Απλώς δεν ανακοινώθηκε αμέσως. Μετά όταν ανακοινώθηκε επίσημα ότι με μέθοδο fast track βρέθηκαν 10 κοιτάσματα στόχοι μεγάλης αξίας, δεν εισάχνεσαι κανέναν μιλικό. Απλώς, όταν δεν το ξέρετε αυτό, ξέρετε το ανακοινώ, δεν είναι τίποτα. Δεν βλέπαμε τίποτα τόσο καιρό και ξαφνικά εμφανίστηκαν, μα δεν είχε γίνει ποτέ τέτοια έρευνα σε αυτό το επίπεδο. Άρα, και αν θέλετε να δείτε πράγματα, αν έχετε γνώσεις λίγο πιο τεχνικές, είναι πολύ απλές, πηγαίνετε στην ιστοσελίδα της εταιρείας PGS και κοιτάζετε τι μεθοδολογία χρησιμοποιούν. Αυτό είναι όλα ανοιχτά. Τα βλέπετε, διαβάζετε. Ωραία. Αυτό λοιπόν που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι βρήκαμε νέα κοιτάσματα, θα τα δείξω τώρα εδώ. Εδώ ήταν όπως ήταν το καράβι, άρα μπορούσατε, κοιτάζοντας το marketing traffic, να βλέπετε πού είναι το καράβι. Αν καθημερινά, γιατί σου ρωτούσα μήπως το είδες κάποια φάση, γιατί όντως πέρασαν από κοντά. Στην πραγματικότητα δεν το πιάναμε μόνο όταν ήταν πολύ κοντά στην ΑΟΣ της Ιταλίας και της Λιβύης, είναι στην γωνία την κάτω. Αυτά εδώ είναι σε χάρτη που δόθηκε μετά. Βλέπετε την πυκνότητα και βλέπετε και την γωνία. Αν σας υπενθυμίζω, αν σας το ξαναβάλω, θα δείτε ότι στο αρχικό δεν υπήρχε γωνία. Το αρχικό συμβόλαιο. Ενώ εδώ έχετε τη γωνία. Ξέρω να καταλαβαίνετε ότι όταν ένα καράβι κάθεται σε μια γωνία και κάνει 400 γραμμές, δεν είναι επειδή θεωρεί ότι είναι άδεια, γιατί μετά θα πουλήσει ποιον χάρτη, έναν άδειο χάρτη. Άρα, τώρα επανέρχομαι σε κάτι για να δείτε λίγο το πλαίσιο. Σας υπενθυμίζω ότι έχουμε συμφωνία υπεροκριτήρας με την Ιταλία από το 1977. Είναι μια συμφωνία που υπέγραψε ο πατέρας του Ηλία Κολοφάγου, ο Κωνσταντίνος Κολοφάγος, ως υπουργός τότε, και είναι αυτή η γραμμή που βλέπετε εδώ. Τώρα, σε αυτή τη γραμμή
Ελπίζω να βλέπετε αυτό το αντικείμενο. Αυτά εδώ είναι δύο μεγάλα κοιτάσματα, τα οποία είναι γνωστά και μάλιστα τους έχουμε δώσει ονόματα. Εδώ είναι το κοίτασμα Πύρος, έχει 90 τετραγωνικά χιλιόμετρα, και εδώ είναι το κοίτασμα Αχιλλέας, που έχει 450 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Ο Πύρος και ο Αχιλλέας. Αυτά τα σημεία που βλέπετε, που σας έχω βάλει, είναι τα σημεία της Συμφωνίας του 1977, η οποία έχει υπολογιστεί με τη μέθοδο των μέγιστων κύκλων, αλλά η μέγιστη κύκλη είναι πάρα πολύ μικρό. Πετάτε ένα σημείο τυχαία μέσα στη θάλασσα, το φουσκώνετε σαν κύκλο. Άμα ακουμπήσει την ίδια στιγμή δύο χώρες, τότε είναι ακριβώς στη μέση γραμμή. Άμα ακουμπήσει μία χώρα πριν, είναι ότι είναι στην ΑΟΣ αυτής της χώρας. Άμα ακουμπήσει τρεις χώρες ταυτόχρονα, είναι ότι είσαστε ακριβώς πάνω στο τριπλό σημείο. Θα το δούμε και πιο πάνω. Άρα απλώς για να έχετε αυτή την εικόνα, σας τη δείχνω και πιο μεγάλο. Ελπίζω να καταλαβαίνετε τα μεγέθη. Είναι τεράστια μεγέθη. Τεράστια μεγέθη. Απλώς να θυμάστε ότι αυτά τα μεγέθη είναι και λίγο όπως είναι και το Ταμάρ στο Ισραήλ. Είναι τεράστια μεγέθη, αλλά δεν ξέρετε αν αυτή η πλάκα έχει παντού υδρογονάθμευση. Μπορεί να έχει σε περιορισμένα στοιχεία, αλλά έχει και μια τεράστια πλάκα. Αυτή η πλάκα είναι πάρα πολύ σημαντική. Με ποια είναι? Οι ενδείξεις που λέμε εμείς πρώτες ενδείξεις είναι ότι πρέπει να έχουμε φυσαλίδες. Έχουμε φυσαλίδες. Πρέπει να έχουμε λασκοϊφαίστεια, δηλαδή είναι η ηφαίστεια που βγάζουν αυτές τις φυσαλίδες, αλλά πρέπει να έχουμε ταυτόχρονα και πλάκες, στην πραγματικότητα άλατα, που είναι αυθαίρετα καπάκια. Και άμα δεν έχετε πουθενά καπάκια, δεν θα εγκλωβιστεί πουθενά. Θα φύγουν όλα. Τώρα, πρέπει να φανταστείτε σε επίπεδο γεωλογικό ότι η Μεσόγειος έχει ξηραθεί τουλάχιστον 7 φορές. Θα μου πείτε πώς μπορώ να το φανταστώ αυτό. Είναι πάρα πολύ απλό. Παίρνετε το Ζιμπραλτάρ και το τσιμπάτε έτσι και απλώς το κλείνετε. Μόνο και μόνο από εξάκμιση φεύγει όλο. Η Μεσόγειος, έτσι όπως είναι, πρέπει συνεχώς να τροφοδοτείται από τον Ατλαντικό. Άρα, μόλις κλείνεται το πέρασμα, πέφτει όλο και τι γίνεται, στην πραγματικότητα, επειδή έχετε πάρα πολλούς οργανισμούς, αυτοί σας κάνουν στρώματα. Ξαναβάζετε νερό. Ξαναβάζετε νερό. Άρα, για τις γυναίκες, γιατί βέβαια, αν δεν ξέρω να πω λίγη, μιλάμε για παχλαβά. Αυτό κάνουμε. Αυτός ο παχλαβάς με πίεση είναι αυτό που παράγει το καλύτερο φυσικό αέριο. Φυσικό. Δηλαδή, μπορεί να γίνεται με πίεση, είναι οργανικό και το ίδιο με το πετρέλαιο. Αλλά δεν είναι κάτι που το παράγεται τεχνητά λόγω πίεση στην πραγματικότητα, είναι λόγω των οργανισμών. Δηλαδή, πρέπει να θυμάστε όλοι ότι όλοι μα. Κάποιον φλακώνει στο στο ενδιάμεσο που εμείς συνεχίζουμε σαν να μην ακούμε, να ξέρετε λοιπόν ότι όλοι παράγουμε φυσικό αέριο. Εντάξει, όλοι εσείς. Γιατί άμα δεν το κάνετε θα σκάσετε. Άρα σημαίνει τι, όταν λέμε φυσικό είναι όχι μόνο φυσικό, είναι βιολογικό. Άρα πρέπει να καταλάβετε ότι έχουμε στην πραγματικότητα την καλύτερη ποιότητα όσον αφορά την απόδοση. Εδώ λοιπόν όσον αφορά τα μεγέθη, μπορεί να δείτε σε σχέση με τα νησιά. Τώρα σας δείχνω κάτι που είναι πιο συγκεκριμένο. Εδώ έχετε το τριπλό σημείο. Για να το βλέπετε καλύτερα σας έχω βάλει τις αποστάσεις. Είναι 40,6 χιλιόμετρα. Προσέξτε τώρα, η συμφωνία Υφαλοκρηπίδας με την Ιταλία σταματάει εδώ. Συνήθως όταν δεν είναι πολύ ξεκάθαρο το πλαίσιο, σταματάμε πριν το τριπλό σημείο. Εδώ θα είναι η οριοθέτηση της γραμμής με την Αλβανία. Προσέξτε τώρα πώς πάει. Έχουν τεράστια σημασία αυτά τα νησιά. Εντάξει. Όταν τα βλέπετε, μου πείτε γιατί έχουν τεράστια σημασία. Θα το δούμε τώρα. Πρώτα απ' όλα λοιπόν υπενθυμίζω τα μεγέθη. Η ΑΟΣ, αν θέλετε, που αφορά τη συμφωνία της οριοθέτησης της Ιταλίας,
Εδώ σταματάμε ακριβώς στη γωνία, όπου εδώ θα αρχίσει η οριοθέτηση με την Λιβύη. Παρακάνουμε αυτή τη γωνία και παίρνουμε το τελευταίο σημείο της Ελλάδος, που ακουμπάει αυτό και είναι ακριβώς στη Μεσοκάβητη. Τώρα, όλη αυτή η περιοχή, που είναι πάνω από 100.000 χιλιόμετρα, πραγματικά, άμα θέλετε, κόβουμε και λιγάκι, θα είναι αυτή η συμφωνία που μόλις μετατραπεί αυτό το πράγμα σε ΑΟΣ, είναι όλο αυτό προσβάσιμο. Και είναι μια Ιταλία, δεν ελπίζω να μην κανένας να πιστεύει ότι θα έχουμε ειδικό πρόβλημα με την Ιταλία, είναι αυτή, δεν. Θα το εξηγήσω και αυτό. Άρα, τώρα κοιτάξτε τα μεγέθη. Εδώ σας δείχνω τις ΑΟΣ των νησιών, τα Ιαπώνια που είναι εδώ, και κοιτάξτε τα μεγέθη της ΑΟΣ τους. Βλέπετε ότι εσείς έχετε συνηθίσει να τα βλέπετε σαν μικρά νησάκια και η ΑΟΣ τους είναι πολύ μεγαλύτερη από την Κέρκυρα. Επίσης να καταλαβαίνετε ότι όταν το ξέρετε αυτό, ας πούμε ότι είστε στην περιοχή και είστε δήμαρχος, άμα δεν ξέρετε, τους λέτε ελάτε στην Κέρκυρα. Δεν είναι, δεν είναι πιο εύκολο να βάλετε καραβάκια κτλ. Άμα το ξέρετε αυτό, θα τους πείτε καθίστε εκεί. Θα πηγαίνουμε εμείς να σας βλέπουμε. Γιατί είναι πολύ απλό τι γίνεται. Φανταστείτε ότι αυτά τα νησιά δεν έχουν ΑΟΣ. Η ελληνική ΑΟΣ θα σταματήσει εδώ. Αν έχουν, σταματάει εδώ. Τώρα δεν θα σας ξαναδείχνω το χάρτη, αλλά ελπίζω να έρθει. Όχι, θα σας το ξαναδείξω. Το βλέπετε αυτό. Δεν είναι μια μικρή λεπτομέρεια. Άρα, αν σκεφτείτε ότι αυτό το πράγμα μετά σχετίζεται με τα διαπόντια, ενώ είναι εδώ και θεωρούσατε εσείς ότι ήταν τρεις κουτσουλιές μέσα στη θάλασσα που δεν έχουν καμία σημασία, και εντελώς τυχαία το μεγάλο κοίτασμα είναι εδώ και θα είναι το άλλο πιο κάτω, και αυτά τα μεγέθη είναι μεγαλύτερα από την Κέρκυρα, νομίζω ότι μερικές φορές δεν έχει περισσότερη σημασία σε αυτά. Γι' αυτό, αν νομίζω ότι είναι εντελώς τυχαίο, πριν δύο χρόνια το πρώτο συνέδριο τοποστρατηγικής το κάναμε στην Καστιδόριζο, το δεύτερο το κάναμε πέρσι στη Γάντο και φέτος θα το κάνουμε στην Ερυκούσα. Απλώς πηγαίνουμε έτσι με τα νησιά. Λοιπόν, και είναι ανοιχτό από εσέ για την εκτενήσια αρκετά κοντά. Θα σου λέω λοιπόν αυτό γιατί αν έχετε αυτή την εικόνα, τότε βλέπετε ότι αυτές τις μικρές λεπτομέρειες είναι ενδείξεις. Είναι αυτό που λέμε στη στρατηγική. Τις λεπτομέρειες όταν δεν τις προσέχεις γίνονται προβλήματα. Όταν τις προσέχεις γίνονται ενδείξεις. Εδώ λοιπόν έχετε μια ένδειξη ότι εμείς ως Ελλάδα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ αυτά τα νησιά έτσι ώστε να ενισχύσουν όλο το πλαίσιο της ΑΟΣ και γι' αυτό μπαίνει μετά και το θέμα στρατηγική που σημαίνει ότι πρέπει να τροφοδοτούμε τους κατοίκους, να τους διευκολύνουμε, αν δεν τους λέμε ότι είναι αλλού. Γιατί αυτά τα μεγέθη, εδώ σας το δείχνουμε με μεγαλύτερη ακρίβεια, έτσι ώστε να βλέπετε και τους υπολογισμούς. Άρα ξαναλέω, αν είναι μόνο η Κέρκυρα, θα σταματήσει εδώ. Δεν δείχνει ότι ανοίξει αρνητικά στον άλλον και σταματάει. Τώρα, αν θυμάστε, η έκκληση που έγινε από την Deutsche Bank έλεγε η ενότητα της Κρήτης, η Deutsche Bank αφορούσε και στο Ιόνιο, βέβαια το θέμα είναι ποιος τη διαβάζει. Και έχει μεγάλο ενδιαφέρον γιατί αυτό σχετίζεται με την οτροπία μας στην Ελλάδα. Αλλά στην Ελλάδα είναι πολύ απλά τα πράγματα. Όταν λέμε κάτι ως Έλληνες για τους Έλληνες, δεν το πιστεύουμε. Όταν λέμε εμείς κάτι για τους Γερμανούς, είναι δυσιές. Και όταν λένε κάτι οι Γερμανοί για μας, είναι αλήθεια. Δηλαδή είμαστε απίστευτοι, αν όπως πες το πιστεύω. Δηλαδή. Άρα, έχουμε τόσα χρόνια Έλληνες που λένε υπάρχουν κοιτάσματα μεγάλης αξίας. Του γράφουν όλοι. Μετά έρχεται λοιπόν η Deutsche Bank, την οποία αυτή την περίοδο ξέρετε πώς εκτιμάμε, αλλά επειδή μιλάνε για λεφτά, λένε «Α, έχουν αλήθεια». Λένε το ίδιο όμως. Άρα, καταλάβετε, η διαφορά σε εκτιμήσεις είναι 427 δις, το ένα ήταν 422 δις, το άλλο ήταν 427. Και βέβαια το ένα το έλεγε ελληνική ομάδα, το άλλο το έλεγε γερμανική ομάδα. Σας υπενθυμίζω απλώς ότι για το Euro ας αφήσω. Άρα, η ιδέα ποια είναι. Είναι ότι αυτά που λέμε εδώ αφορούν μόνο και μόνο την Κρήτη, δηλαδή όταν βλέπετε 427 δις, δεν θα πω τεράστια.
Αμά πραγματικά το σκεφτείτε αυτό, είναι απλώς τεράστια η άγνοιά σας στον τομέα. Γιατί δεν είναι καθόλου τεράστιο, είναι πολύ κλασικό. Γιατί φανταστείτε τώρα ότι μιλάμε μόνο και μόνο. Γραφείτε την Κρήτη και ζωγραφίζετε δύο κάθετες έτσι. Μόνο για αυτή την περιοχή μιλάμε. Δεν μιλάμε για όλη. Είναι ακόμα πιο μεγάλο. Άρα, τα δεδομένα είναι Ιόνιο, την νότια της Κρήτης, είναι 1,73. Έτσι, αυτά είναι τα δεδομένα. Γι' αυτό μπορεί να έχετε μόνο και μόνο στο απομονωμένο στοιχείο που είναι κάτω από την Κρήτη, 427. Γιατί σε αυτό το πλαίσιο, θυμάστε όταν σας έδειξα τον χάρτη με τα αναμενόμενα, έχουμε και αυτό που λέμε τη Λεκάνη Ηροδότου. Η Λεκάνη Ηροδότου είναι πιο δεξιά από την Κρήτη. Και όταν κάνουμε αυτή τη γραμμή, πολλοί έλεγαν γιατί σταματήσαμε εκεί. Είναι πολύ απλό, όταν τραβάτε τη γραμμή όσον αφορά την Κρήτη κάθετα, ακουμπάτε ακριβώς την ΑΟΣ της Λιβύη με την Αίγυπτο, εκεί που συνορεύουν. Άρα θα ακουμπήσετε το τεχνικό σημείο. Γι' αυτό έγινε αυτό το θέμα και γι' αυτό για μας εδώ στην περιοχή έχει μεγάλη σημασία η συμφωνία με την Ιταλία και η νότια της Κρήτης έχει μεγάλη σημασία η συμφωνία με την Λιβύη. Άρα οι συζητήσεις για τη Διωκία είναι απλώς για να συζητάμε. Άρα μια που το συζητάμε, ας το συζητήσουμε σοβαρά. Θα σας κάνω το εξής, σαν παρατήρηση για να έχετε στο μυαλό σας. Φανταστείτε ότι ξαφνικά η Τουρκία είναι πάρα πολύ καλή, μας αγαπάει πάρα πολύ και θέλει να υπογράψει όλες τις συμφωνίες που θέλουμε κι εμείς. Και ξαφνικά όλες οι άλλες χώρες δεν υπογράφουν τίποτα. Αυτές δεν μας αγαπάνε πια. Εμείς λοιπόν είμαστε ευχαριστημένοι τόσα χρόνια έχουμε προβλήματα με την Τουρκία. Τώρα λοιπόν η ερώτηση είναι πολύ απλή. Είναι πού θα κάνετε γεωτρήσεις με τις συμφωνίες που έχετε με την Τουρκία. Η απάντηση είναι ακόμα πιο απλή, είναι πουθενά. Δεν έχουμε κανένα μεγάλο κοίτασμα που να είναι μεταξύ της Ελλάδος και της Τουρκίας. Τόσο. Τι έκανα εδώ. Άρα φανταστείτε λοιπόν ότι μερικοί από εμάς αναρωτιούνται συνεχώς όταν τους εξηγούμε την ΑΟΣ, στο τέλος λένε ναι, αλλά με την Τουρκία τι θα κάνουμε. Είναι πολύ απλό, θα κάνουμε απολύτως τίποτα. Και χθες επειδή ήταν σε μια συνέντευξη, μου ρωτούσαν μετά από τη συνάντηση που είναι μεταξύ των δύο υπουργών εξωτερικών και τι περιμένετε εσείς από τη συνάντηση, του είπα λοιπόν τον δημοσιογράφο για να μην κανείς συναχωρηθεί, του είπα ότι είμαι σε επόμενη με τη συνάντηση. Γιατί όμως το έλεγα αμέσως την επόμενη, μου λέει καταλαβαίνει αμέσως τι ήταν άφηση. Η μεσεπόμενη είναι εντάξει, ελπίζουμε ότι θα γίνει κάτι. Έχουν γίνει ήδη 54 συνάντησεις. Και επειδή μερικοί από εσάς που φαντάζομαι ότι δουλεύουν στον ιδιωτικό τομέα, πάτε λοιπόν έναν δικό σας, στον ιδιωτικό τομέα, βάλτε το να δουλεύει 30 χρόνια ένα θέμα και να μην έχει πετύχει μία υπογραφή. Όταν είστε στο δημόσιο, το ονομάζετε επιλογόμενο. Λοιπόν, πρέπει λοιπόν σε αυτό το τομέα να είμαστε λίγο σοβαροί και να κοιτάξουμε τα πράγματα και να τα δούμε με το όνομά τους και είναι πολύ απλό. Αυτό που μας εξηγούν οι γυρογονάθηκες είναι τα μεγάλα κοιτάσματα βρίσκονται μακριά από τις αυτές. Μακριά από τις αυτές είναι πολύ απλό, για την Κύπρο είναι 27 ναυτικά μίλια. Άρα είναι πολύ απλό, πάρετε τα νησιά Αιγαίου, πάρετε την ακτή της Τουρκίας, κάνετε 54 ναυτικά μίλια και θα δείτε ότι τα έχετε βουλώσει όλα και το μόνο που θα σας μείνει θα είναι βέβαια εκτός Αιγαίου. Άρα, προσέξτε τώρα, και οι Έλληνες το ξέρουν και οι Τούρκοι το ξέρουν. Και οι Έλληνες το παρουσιάζουν και υπερψούν και να κάνουν υπογραφές και οι Τούρκοι λένε εμείς δεν θα υπογράψουν ποτέ. Άρα, το λάθος δεν είναι αυτό που λένε οι Έλληνες ή αυτό που λένε οι Τούρκοι, είναι οι άλλοι Έλληνες που ακούν αυτά. Γιατί δεν πρόκειται να γίνει απολύτως τίποτα. Άρα, και το εξηγώ αυτό, αν θέλετε, το ένα θέμα, το εξηγήσουμε και αυτό. Η ΑΟΣ δεν αφορά δύο χώρες. Είμαστε μία χώρα και έχουμε έξι χώρες που συνορεύουν μαζί μας. Άρα είναι η Αλβανία, η Ιταλία, η Λιβύη, η Αίγυπτος, η Κύπρος και η Τουρκία. Αυτές λοιπόν οι έξι χώρες είναι ανεξάρτητες ισοδότητες. Όσο αφορά λοιπόν την ΑΟΣ, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Υπάρχει πρώτη διαδικασία της θέσπισης, η οποία γίνεται πάντοτε μονομενός και εδώ ακούσαμε άσχετους και άσχετοι να μιλάνε αυτό το θέμα. Ακούσαμε μάλιστα ότι η μονομερή ανακήρυξη της ΑΟΣ είναι υπερεθνικιστική προσέγγιση.
Γιατί είναι κελίνο? Γιατί αυτό που το λέει αποδεικνύει ότι δεν έχει διαβάσει το δίκτυο τη τάξη. Διότι δεν υπάρχει καν άλλη διαδικασία. Και θα σα το εξηγήσω για ένα πολύ απλό λόγο. Θυμάστε τον νησί μα. Φανταστείτε ότι δεν είναι κανένα. Ωραία. Εμεί θέλουμε να κάνουμε αόρα. Και δεν είναι κανένα κοντά μα σε 400 αστικά μίλια. Πώ την κάνουμε, άμα δεν είναι μονομερό. Δηλαδή, με ποιον θα υπογράψουμε. Άρα, το δίκτυο τη θάλασσα έχει προβλέψει κάτι το πολύ απλό. Είναι, αν είστε αποκοντωμένο και δεν είναι κανένα κοντά σα, θα κάνετε τη θέσπιση και αυτή η θέσπιση θα είναι αυτόματο οριοθέτηση. Άμα είσαστε κοντά, τώρα α πούμε ότι είμαστε δύο άλλε χώρε, η μπλε και η κόκκινη, άμα είμαστε πιο κοντά από 400 ναυτικά μίλια, τότε έχουμε επικάλυψη. Και πρέπει να συμφωνήσουμε πώ θα οριοθετήσουμε. Γι' αυτό οι οριοθετήσει γίνονται πάντοτε με διμερείς σχέσεις, προσέξτε, μιλάτε διακρατικές, άλλο διακρατικές, γιατί μπορεί να είναι πολλές, εδώ είναι μόνο μόνο δύο, και η θέσπιση γίνεται πάντοτε μονομερός. Πρέπει να ξέρετε ότι η θέσπιση έχει γίνει μονομερός από 134 χώρες στον κόσμο, άρα ή πιστεύετε ότι είναι όλοι ακροδεξιοί, ή έχετε διαβάσει το δίκτυο της άρασης. Άρα, πρώτη η θέσπιση και μετά κάνουμε συμφωνίες με του γύρω μα. Άρα, είναι πολύ απλό, αντί να έχουμε ένα παίγνιο που είναι μόνο με δύο παίχτες, τους οποίους τους ονομάζουμε, αν θέλετε, κλασικά είναι παίγνιο μηδενικού αθλήματος, κερδίζει ο ένας, κάνει ο άλλος. Κερδίζει ο άλλος, κάνει ο ένας. Δεν είναι έτσι. Εδώ είναι μη μηδενικού αθλήματος, διότι είναι πολύ απλό. Αν μεταξύ μας η γραμμή οριοθέτηση υπάρχει ένα κοίτασμα, και δεν έχουμε συμφωνήσει, δεν το εκμεταλλεύεται κανένας. Άρα, όταν συμφωνούμε στην οριοθέτηση, συνήθως η τρίτη παράγραφος αφορά το θέμα της συνεκμετάλλευσης ενός κοιτάσματος που θεωρήσεται ακριβώς πάνω στη γραμμή οριοθέτησης. Αυτό είναι το ωραίο της υπόθεσης και τελείως κανένας δεν το κάνει. Άρα, εμείς λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο τι κάνουμε? Ασχολούμαστε με τις χώρες που θέλουν να κάνουν κάτι μαζί. Αυτό που παρατηρήσατε προηγουμένως με την εταιρεία της GS είναι ότι πήγαμε μέχρι τη μέση γραμμή και στην Αλβανία και στην Ιταλία και στην Λίβυα. Τεράστια σημασία, γιατί αυτό αν θέλετε είναι μια de facto ΑΟΣ, χωρίς να είναι ακόμα de jure, δηλαδή δεν υπάρχει ακόμα νομοθετικά, αλλά θέλει να πει ότι ο άλλος σε αφήνει να πας μέχρι τη μέση γραμμή. Άρα, εσύ έχεις στο μυαλό σου τώρα ότι επειδή σε αφήνει, είναι μάλλον θεωρεί ότι δεν πάει πιο πέρα ούτε αυτός. Αυτό δεν σημαίνει ακόμα ότι έχει συμφωνήσει. Γιατί για να γίνει εξόριξη, θα πρέπει να συμφωνήσουν και οι δύο. Αφήσουμε αυτά. Αυτό ήταν για τη γαλλική. Θα σου το δείχνω τουλάχιστον μια φορά. Εδώ, δεν ξέρω αν έχετε προσέξει το ευρώ σας. Έχετε τη γαλλική Γκουιάνα, Μαρτινί, Γκουαντού και Ρεϊνιό. Και η Γαλλία έχει απαιτήσει από τις 15 χώρες αυτές εδώ να βρίσκονται στο ευρώ. Χρησιμοποίησαμε αυτό το σύστημα για να βάλουμε και την Κύπρο στο καινούριο ευρώ. Επειδή ο πρόεδρος έχει ασχοληθεί και με την Κύπρο και να το χαρεί. Άρα, όταν μιλούσαμε με τον Τάσο, η ιδέα ήταν πώς να πείσουμε τους άλλους να βάλουν την Κύπρο εδώ. Και αυτό που βρήκαμε σαν επιχείρημα είναι να κάνουμε όπως κάνει η Γαλλία. Αλλά άμα δεν χωράει, να βάλουμε ένα πλαίσιο. Αν ελπίζω να το προσέξετε, άμα κοιτάξετε τώρα τα νέα χαρτονομίσματά σας, τα πεντάετα, έχουν την Κύπρο στη Ένωση. Ενώ δεν την είχαν πριν, γιατί βέβαια η Κύπρος δεν ήταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί δεν ήταν καν στον Ευρώ, γιατί ήμασταν το 2004. Σας το λέω αυτό γιατί, για να δείτε ότι μερικά κράτη δίνουν μεγάλη σημασία στην ΑΟΣ. Εδώ βλέπετε λοιπόν το πεντάετο και βλέπετε την Κύπρο εδώ. Και βλέπετε ότι αυτή η γραμμή έχει μετακινηθεί σε σχέση με το προηγούμενο. Τώρα, επανέρχομαι σε κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ έχετε το σύμπλαγμα Καστελορίζου και εδώ έχετε αυτή την γωνία η οποία θα επιτρέψει την ζώνη επαφής μεταξύ της ΑΟΣ της Ελλάδος με την Κύπρο. Και θυμάστε τι λέγαμε για τα καλώδια και τα λοιπά. Άρα εδώ, αν θέλετε, έχουμε 48,6 χιλιόμετρα. Αυτά τα 48,6 χιλιόμετρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να τα διατηρήσουμε και προέρχονται
από το Καστελόριζο. Δηλαδή, θα σας ξαναδείχνω εδώ και εδώ σας κάνω μια μεγέθυνση. Για να δείτε, εδώ έχετε τη Μεγίστρη, αριστερά έχετε τη Ρο, εδώ έχετε τη Στρογγύλη, εδώ έχετε τα μικρότερα νησάκια. Αυτό εδώ είναι το, η πίστα του αεροδρομίου, καταλάβετε το μέγεθος. Εδώ βλέπετε με μεγέθυνση τα διαγράμματα γωνιών που κάνουμε για να υπολογίσουμε αυτή την καμπύλη. Εδώ είναι οι ξένες Βορονόοι και είναι ενωμένες. Τώρα κοιτάξτε τι γίνεται. Αν η Στρογγύλη έχει ΑΟΣ, τότε η καμπύλη πάει έτσι. Αν η Στρογγύλη δεν έχει ΑΟΣ, τότε πάει έτσι. Άμα πάει έτσι, δεν ακουμπάει την καμπύλη. Εδώ βλέπετε πώς εμπλέκονται και οι μαθηματικές έννοιες και βέβαια στρατιωτικές, γιατί εδώ έχουμε φυλάκιο. Έχουμε συνεχώς 20 στρατιώτες εδώ. Για να δείξουμε ότι στην πραγματικότητα είναι κατοικημένη. Γιατί μία ιδιότητα που έχει ο στρατός, η πρώτη, είναι όταν δέχεται διαταγή. Άρα όταν έχουμε ανθρώπους που βρίσκουν ότι είναι δύσκολο να μείνουν σε έναν χώρο, συνήθως τα κράτη τι κάνουν, βάζουν στρατιωτικούς και τους στέλνουν καθίστε εκεί πέρα και τα κάνουν να αλλάξει. Άρα κοιτάξτε πώς πάει εδώ, το σύμπλεγμα Καστελορίζου είναι 20.851 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα που δεν βλέπετε δίνουν στην Ελλάδα όλη αυτή την επιφάνεια. Και αυτή η επιφάνεια εδώ έχει μια ζώνη επαφής με την Κύπρο. Εδώ είναι μόνο η Στρογγύλη. Εδώ βλέπετε τώρα την Μεγίστρη. Η Στρογγύλη είναι εδώ. Εδώ είναι 5.855 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Εδώ ήταν το Καστελόριζο, τώρα βλέπετε τη Στρογγύλη. Και αυτή είναι η Ρο που επιτρέπει τη γυνάτη ζώνη επαφής με τη Ρόδο και την Κάρπα. Τώρα θα ήθελα να σας δείξω τον χάρτη του Interconnector. Αυτό ήταν ο αρχικός χάρτης που σας έδειξα και εδώ είναι ο τελικός. Άρα, το Interconnector Ευρωάζια είναι ένα χειροπιαστό παράδειγμα από αυτά που λέγαμε προηγουμένως. Δηλαδή, είναι ένα ηλεκτρικό καλώδιο το οποίο ενώνει τις τρεις χώρες, την Ελλάδα, την Κύπρο, ή του Ισραήλ. Είναι ένα καλώδιο που μπορεί να αντέξει 2 γιγαβάτ. Το καλώδιο που μας ενώνει από εδώ, από την Ιταλία, αντέχει 0,5 γιγαβάτ. Αυτό εδώ λοιπόν είναι ένα καλώδιο διπλής κατεύθυνσης, με 2 χαρκούς, οπτικές ίνες και περιτύλιγμα. Έχει ένα βάρος γραμμικό 60 κιλά και αυτό το καλώδιο θα τοποθετηθεί 1 μέτρο κάτω από το πισμένα. Θα το τοποθετήσει η Ιταλική εταιρεία. Το ενδιαφέρον της υπόθεσης είναι ότι μερικοί Έλληνες δεν ξέρουν καν αν η ΑΟΣ είναι καλό ή κακό ή δεν ξέρουν τι. Οι Ιταλοί έχουν ήδη φτιάξει καράβι το οποίο θα τοποθετήσει το καλώδιο βασισμένο πάνω στην ΑΟΣ. Πώς το λέω. Η τάξη μεγέθους αρχικά ήταν 1,5 δις, τώρα πήγε 2,8 και είναι μια συμφωνία που έγινε. Και αυτό είναι που με ενοχλεί για τον ελληνικό λαό, είναι ότι υπάρχουν συμφωνίες που γίνονται και δεν τις ξέρουμε καν και δεν είμαστε καν ευχαριστημένοι και χαρούμενοι που έγιναν. Δηλαδή, η προμελέτη έγινε το Φλεβάρι του 2012, η τελική μελέτη τελείωσε τον Νοέμβριο του 2012, έγινε η τελική υπογραφή με τις τρεις χώρες και όχι μόνο έγινε αυτή η τελική υπογραφή, αλλά οι τρεις χώρες έχουν υποβάλει αυτό το project στην Ευρωπαϊκή Ένωση για επιδότηση. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει περάσει ήδη στα 2 πρώτα στάδια. Αν φανταστείτε λοιπόν ότι εμείς δεν έχουμε ακόμα ΑΟΣ, αλλά έχουμε βάλει ένα project που περνάει από τις ΑΟΣ και την ΑΟΣ μας, γιατί έχουμε δώσει αυτό το πρόσβαση στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτό έχει περάσει στα 2 πρώτα στάδια, ενώ πολύ απλά θα μπορούσε να μας πει στο πρώτο στάδιο ότι δεν έχει ΑΟΣ, τι κάνετε εσύ, πού θα περάσει το καλώδιο. Ενώ το έκανε, γιατί τώρα κατάλαβε, θα κάνουμε ΑΟΣ. Και το έχει καταλάβει λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση, το έχει καταλάβει συγκεκριμένα η Ιταλία, το έχει καταλάβει και η Κύπρος, το έχει καταλάβει και το Ισραήλ, μόνο οι Έλληνες δεν το έχουν ακόμα σίγουρο. Γιατί όμως, γιατί. Νομίζω το βλέπετε σιγά σιγά γιατί υπάρχει μια έλλειψη ενημέρωση. Αυτό είναι μια συμφωνία που έγινε με την ΔΕΗ, τη δικιά μας ΔΕΗ, την ΑΕΚ,
την ΔΕΗ της Κύπρου, το ανάλογο της ΔΕΗ του Ισραήλ, και είναι οι τρεις κρατικές εταιρείες που έκαναν τη συμφωνία για αυτό το καλώδιο. Αυτό το καλώδιο επιτρέπει στο καθένα από τα τρία κράτη να τροφοδοτήσει τα άλλα ανάλογα με το τι πάρει. Και με τι τροφοδοτείται, με κάψη μεθανίου. Δηλαδή οι χώρες προβλέπουν ότι όπως θα έχουν και οι τρεις κοιτάσματα μεθανίου, θα το καίνε και θα το μεταφέρουν με ηλεκτρικό καλώδιο, το οποίο έχει απώλεια μόνο 3%. Άρα, σε αυτό το πλαίσιο, να ξέρετε ότι η πώληση του καλωδίου θα αρχίσει φέτος. Δηλαδή, οι Ιταλοί είχαν ένα καράβι πριν και είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας πω με ποια έννοια. Το καράβι το έχετε έτσι, κατεβαίνει κάθετα ένα ρομπότ, κάθετα, και το βυθίζει κάτω από ένα μέτρο, αλλά σκάβει, το βάζει, καλύπτει. Σκάβει, το βάζει, καλύπτει και συνεχίζει έτσι. Αυτό το καλώδιο θα κατέχει το παγκόσμιο ρεκόρ σε μήκος, θα είναι πάνω από 1000 χιλιόμετρα. Βέβαια, όταν σας το λέω έτσι, δηλαδή σιγά μην το κάνουμε. Αλλά αυτό που προσπαθώ να σας εξηγήσω, χρησιμοποιώ συνήθως τη γέφυρα αερίου αντίδειο. Φανταστείτε ότι δεν την έχετε δει τη γέφυρα αερίου αντίδειο. Ξαφνικά σας λέω, παιδιά, εμείς θα φτιάξω μια γέφυρα που θα κατέχει 17 παγκόσμια ρεκόρ. Ποιος από εσάς θα το πίστευε? Κανένας, θα σας απλά. Το θέμα είναι ότι τώρα, εφόσον υπάρχει, θα σας πω ότι η γέφυρα αερίου αντίδειο κατέχει 17 παγκόσμια ρεκόρ, που είναι απρόπατη και δεν σταυρώνεται. Τι θέλω να πω. Υπάρχουν μερικά project που είναι τόσο εξωπραγματικά που τα πιστεύουμε μόνο όταν έχουν γίνει. Όταν έχουν γίνει, λέμε μετά, εντάξει, και τι έγινε. Θα το δείτε, μην γελάτε. Όταν θα κάνουμε την ΑΟΣ, την ανακήρυξη, έχουμε μερικού Έλληνε πάντα, γιατί έχουν πάνω την κυβέρνηση. Γιατί δεν το ανακηρύσουμε τώρα την ΑΟΣ? Θα το πω. Θα την κάνουμε, ναι, αυτό προετοιμάζουμε. Θα. Εσείς ανήκετε σε αυτούς τους Έλληνες, δεν είναι. Επειδή λένε οι πολιτικοί, λένε, ξέρετε, ότι αν ανακηρύξουμε ΑΟΣ, θα έχουμε προβλήματα με την. Αυτό λένε συνεχώς. Αυτό δηλαδή τουλάχιστον δεν είναι ειδήσει, λένε στα μέσα ενημέρωση. Ναι, εδώ βλέπουμε συνέχεια ότι ουσιαστικά η ΑΟΛ υπάρχει. Διότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση το έχει αποδεχθεί και το Ισραήλ και η Κύπρο. Άρα λοιπόν. Όσο και το Ισραήλ έχει κάνει ακόμα καλύτερα από ό,τι πιστεύω, έχει πει ανακηρύξτε την ΑΟΣ και άμα δεν την αναγνωρίσει η Τουρκία, είναι κάτι σου πέρα για μένα. Δηλαδή λε τι άλλο μπορούν να πούνε, α πούμε. Αλλά εμεί όμω τι κάνουμε. Όχι, εμείς τι κάνουμε, εμείς το έχουμε προετοιμάσει. Απλώς μην βιάζεστε, γιατί έχετε 30 χρόνια που περιμένετε, θα χαλάσετε σε ένα μήνα. Η ιδέα ποια είναι? Είναι ότι πρώτα απ' όλα, όταν κάνετε τέτοιες κινήσεις και ακολουθούμε τη στρατηγική που ακολούθησε και ο Τάσος Παπαδόπουλος στην Κύπρο, γιατί κάναμε τα ίδια πράγματα, είναι ότι ενώ εμφανίζεται να είναι ένα διπολικό θέμα, πληροφορούμε όλους τους άλλους γύρω μας ότι εμείς θα κάνουμε ανακήρυξη. Τους πληροφορούμε ότι θα πάμε μετά σε φάση οριοθέτησης, άρα κοιτάζουμε πώς το παίρνουν, τι τους ενδιαφέρει κλπ. Και μετά βγαίνουμε στο ευρωπαϊκό πλαίσιο, δηλαδή λέμε σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, εμείς θα κάνουμε αυτό εσείς που το βλέπετε. Τώρα ξέρετε πώς το βλέπουν. Και το είδατε και πρόσφατα από την απόφαση και την έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, γιατί εδώ έχει μεγάλη σημασία το όλο πλαίσιο. Δηλαδή στις 14 Μαρτίου 2013 είναι για πρώτη φορά που εμφανίστηκε η λέξη ΑΟΣ σε ευρωπαϊκό κείμενο. Θα μπορούσα να μου πείτε, εσείς ο κύριος Λιπάρη Ραγκός, γιατί δεν το έκαναν πριν? Γιατί πριν είχαν πει ότι η ΑΟΣ είναι μόνο ηθικές, καθένας κάνει ό,τι να είναι και ό,τι θέλει. Μετά, επειδή βλέπουν ότι ο καθένας κάνει ό,τι να είναι, λέει, παιδιά, μήπως θα πρέπει να συντονιστείτε λίγο και να κάνετε ΑΟΣ στη Μεσόγειο και στη Μαύρη Θάλασσα. Θα μου πείτε γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση ενδιαφέρεται για τη Μαύρη Θάλασσα. Μα είναι πολύ απλό, γιατί υπάρχει η Ρουμανία και η Βουλγαρία. Οι οποίες μπήκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2007. Άρα, συνεχίζω με τον κύριο, ενημερώνουμε αυτό το πλαίσιο και μετά βέβαια πάνω ότι ενημερώνουμε τους δύο μεγάλους, Ρωσία και Αμερική, και εντελώς τυχαία 8 Αυγούστου. Έχουμε ραντεβού. Δηλαδή σύντομα θα έχουμε ανακήρυξη. Ναι, αυτό σας λέω. Δεν είναι να με πιστέψετε. Αλλά θα σας το λέω. Αυτό που ήθελα να σας πω με χιούμορ είναι ότι όταν θα έχουμε την ανακήρυξη, θα έχουμε Ελλήνες που θα μας πούν εκεί τι έγινε.
Δηλαδή, όχι, θα το δείτε. Εγώ προσωπικά φοβάμαι την αντίθεση της Τουρκίας. Ναι, το κατάλαβα. Κατάλαβα σε ποια κατηγορία εσύ. Η Τουρκία έχει αόρους. Η Τουρκία έχει αόρους στην Άγρια Θάλασσα. Μόνο. Γιατί δεν έχει στο Αιγαίο. Όχι, έχει στο Αιγαίο. Γιατί μην έχει. Δεν αισθανόταν πουθενά σε αυτό που μας δείξατε. Αγάπη μου. Δεν. Εγώ παρακολούθησα με προσοχή, αλλά δεν είδα ως Τουρκική. Δεν μας δείξε. Θα σας το ξαναδείξω και θα δείτε ή θα πρέπει να κάνετε τη γέλια. Όχι, θα τα βάλετε για να τα βάλετε τώρα. Άρα, θα σας το... Αλλά θα μου επιτρέψετε να πάω πίσω και να σας δείξω ότι ήδη από τον πρώτο χάρτη που σας έδειξα, τον πρώτο που σας έδειξα όλη τη Μεσόγειο, βλέπατε ήδη την τουρκική ΑΟΣ. Τώρα όμως με αυτόν τον υπολογιστή, άμα πας έτσι για πάντα τότε θα πάει πιο γρήγορα. Ναι, αριστερά, όχι, αριστερά, αυτό. Ναι. Κάνει έτσι την επόμενη. Για την κυρία. Οπ. Ξανά πήγε μπροστά του. Μπράβο, ωραία. Αυτό το κίνδυνο να λέτε πράγμα. Όλο αυτό το κίνδυνο είναι η Τουρκία. Όλο αυτό. Και άμα θέλετε να το σας δείξω πιο χοντρά, αυτό ελπίζω να σας θυμίζει κάτι. Δεν το κρύψει. Ήταν πολύ γύρι. Λοιπόν, επειδή έχω ήδη το γύρι εκεί πέρα και τώρα βλέπω ότι έχει την συνεχεία, θα σας πω κάτι το πολύ απλό. Φταίμε εμείς που οι Τούρκοι έκαναν τη γενοκτονία μόνο μέχρι τις ακτές και δεν την έκαναν και μέχρι τα νησιά. Δηλαδή, στο κάτω, δηλαδή, έτσι όπως το λέμε μερικές φορές, πάμε φαίνεται μικρή η αόση της Τουρκίας στο Αιγαίο. Και λέω, βέβαια είναι μικρή γιατί οι Έλληνες τι κανόνες πρόχνουν τα νησιά και τα κολλάνε πάνω στην κοινή Τουρκία. Δεν έχουν τίποτα άλλο να κάνουν. Έτσι, αλλά τα σπρώχνουν. Θέλω να σας πω, έχετε φανταστεί σε ποια αόση θα είχαν πρόσβαση οι Τούρκοι χωρίς γενοκτονία. Θα σας πω πολύ απλά, μόνο και μόνο για τον Πόντο, έχουμε χάσει 93.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Το μεγαλύτερο μέρος της τουρκικής ΑΟΣ στη Μαύρη Θάλασσα είναι του Πόντου. Αυτό θυμάστε να θυμάστε. Άρα λέω λοιπόν, όταν ξαφνικά καθαρίζετε όλους τους λόγους που είναι κοντά στις ακτές, γιατί να καταλαβαίνετε τι γίνεται και τι σημαίνει, μετά όμως έχετε ένα πρόβλημα γιατί αυτοί οι Έλληνες έχουν βάλει και νησιά. Δηλαδή, στο τέλος θα κάνουμε και μερολόγηση, δεν θα καταλάβουμε. Άρα, θέλω να σας πω ότι, για να είμαστε σοβαροί, υπάρχουν μερικά ιστορικά δεδομένα. Η Τουρκία είναι ένα κράτος το οποίο έχει τα θεμέλια του πάνω σε κόκκαλα γενοκτονίας. Έχει φτάσει μέχρι τις ακτές, ενώ δεν ήταν ποτέ στις ακτές με αυτόν τον τρόπο. Έχει καθαρίσει πολλούς από τους δικούς μας και έχει πρόσβαση σε αυτό. Και στο τέλος, εγώ ακούω πάλι δικούς μας που λένε, είναι πολύ μικρή. Είναι πολύ μικρή επειδή τα νησιά είναι κοντά. Δηλαδή, τι να κάνουμε, εγώ λέω να τις σκόψουμε κιόλας. Ωραία. Άρα, αφήστε, αλλά τουλάχιστον το είδατε τώρα ότι φαινόταν. Απλώς μπορεί ή να μην προσέξατε αυτό το χάρτη που είναι λίγο διαφορετικός, ή να μην προσέξατε το προηγούμενο και το βρίσκατε πολύ λεπτό. Άρα, η ιδέα πάντως, τώρα θα βοηθήσεις να πάει πιο ξένη, είναι εκεί που ήμασταν. Και επανέλθουμε στον κύριο. Γιατί δεν το κανονίσαμε εντελώς. Οι φοβίες είναι κακές γιατί παραλύουν. Οι φόβοι είναι καλοί γιατί σου επιτρέπουν να σκέφτεσαι. Λοιπόν, αν θυμάστε καλά, επαφή του Πρωθυπουργού με τον Πρωθυπουργό της Τουρκίας έγινε στην Κωνσταντινούπολη. Στην Κωνσταντινούπολη θυμάστε... Του κ. Σαμαρά ή του... Ναι. Τώρα, Σαμαρά ή του Ντογκάν. Τώρα. Το Καζάν, αυτό μας το έδωξε. Εσάς τους δύο, τους ανθρώπους του ίδιου Καζάνη. Λοιπόν, το Καζάν-Καζάν δεν αφορούσε καθόλου αυτό το θέμα. Αφορούσε τις 25 υπογραφές που δεν έχουν καμία σχέση με την ΑΟΣ. Καμία. Άρα, το Καζάν-Καζάν είναι ακριβώς αυτό που λέμε win-win και οι άνθρωποι που δεν κάνουν θεωρία παιχνιών και ακούν το win-win, ξεχνούν ότι όταν έχεις win-win υπάρχει και win-lose, lose-win και lose-lose. Και συνήθως είσαι στο lose-lose, όταν σου λέω εγώ, σου λένε το win-win. Άρα, αυτό που έγινε είναι το εξής. Αν θυμάστε καλά,
Μετά υπήρχαν κοινές δηλώσεις και ερωτήσεις. Τις αναλύσετε αυτές. Σε κάποια φάση λοιπόν κάποιος ρωτάει αν έχουν συνομιλήσει για μερικά θέματα. Το ένα θέμα είναι η τρομοκρατία και το άλλο θέμα είναι η αόρθεν. Κοιτάζονται οι δύο προς την Βουλή και ο Ερντογκάν λέει στον δικό μας, απάντα εσύ πρώτος, απαντάω εγώ μετά. Απαντάει λοιπόν ο Πρωθυπουργός και λέει ότι μιλήσαμε γι' αυτό, γι' αυτό και απαντάει για την ΑΟΣ, δεν είναι η ώρα να αναλύσουμε το θέμα εδώ. Προσέξτε, αυτό δεν είπε ότι δεν μίλησε, αλλά τι εννοούσε. Εννοούσε βέβαια ότι μίλησε. Και δεν είχατε αμέσως τον κύριο Ερντογκάν που είπε δεν μιλήσαμε, αμέσως μετά. Ο κύριος Ερντογκάν απέφυγε να μιλήσει για αυτό το θέμα. Ενώ είναι πολύ απλό. Αν έχετε κάποιον που δεν το θέλει και κάποιον που το θέλει, αυτό που δεν το θέλει, πολύ απλά μπορεί να πει να δεν μιλήσαμε. Αυτό δεν έγινε. Για πολύ απλό λόγο. Είναι ότι μίλησαν. Και όταν μίλησαν, αυτό που φάνηκε είναι ότι η Τουρκία δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που δεν έκανε απολύτως τίποτα με την Κύπρο. Η Κύπρος έκανε τη θέση το 2004. Είμαστε το 2013 και έχουμε ακόμα κύριους οι οποίοι αναρωτιούνται ποια θα είναι η θέση της Τουρκίας. Μα την έχουμε δει. Η θέση της Τουρκίας είναι πολύ απλή και έχει ενδιαφέρον αυτήν την περίοδο. Είναι ότι ο κύριος Δαβουτόγλου, και το είδατε τώρα με την άλλη συνάντηση με τους υπουργούς εξωτερικών, εδώ δεν ακούσατε ακόμα καθαρά, αλλά πάνω κάτω ακούσατε ότι όλα πάνε καλά. Στην επόμενη θα είναι το ίδιο, μια ανησυχία. Αυτό όμως που έχει σημασία είναι ότι ο κ. Δαβουτόγλου τώρα λέει θα ήταν καλό ο αγωγός φυσικού αερίου της Κύπρου, κράτος το οποίο δεν υπάρχει, να περνάει από την Τουρκία. Γιατί είναι συντομότερο, ασφαλέστερο να τροφοδοτεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα ήταν καλό κάποιος Έλληνας ή Κύπριος να ρωτήσει τον κ. Δαβουτόγλου από πού έρχεται αυτός ο αγωγός, εφόσον η Κύπρος δεν υπάρχει. Θέλω να σας πω λοιπόν, όταν έχετε ένα κράτος, το οποίο λέει το άλλο κράτος δεν υπάρχει. Όταν αυτό το κράτος θα έχει την προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εγώ δεν θα παγώσω τη σχέση. Και τελικά η σχέση συνεχίζει. Όταν τελικά βρίσκει φυσικό αέριο η Κύπρος και το μόνο που έχει να πει η Τουρκία είναι επειδή αυτή θέλει ο αγωγός να περάσει από μένα. Δεν βρίσκω ότι είναι πραγματικά κάτι το θεματικό. Είναι μάλλον η κίνηση κάποιου ανθρώπου που δεν μπορεί να κάνει και αλλιώς, ότι είναι δίκαιο της θάλασσας, η Κύπρος δεν έχει καταπατήσει κανέναν, βγαίνει ακριβώς στη μέση γραμμή, έχει κάνει τρεις συμφωνίες, το 2003 με την Αίγυπτο, το 2007 με τον Λίβανο, το 2010 με το Ισραήλ. Με την Αίγυπτο ξαφνικά ισχύει τώρα έστρα από τα γεγονότα. Βεβαίως, βεβαίως. Τα γεγονότα δεν έχουν καμία σχέση. Αλλά τώρα βλέπω πήρατε φόρα, αλλά έχω και άλλους χάρτες. Με την Αίγυπτο τα πράγματα πηγαίνουν με η χαρά. Μια που είμαστε εδώ, εδώ βλέπετε λοιπόν τα θεωρητικά της Κύπρου και τη συμφωνία εδώ, εδώ και εδώ. Αυτά τα τρία. Δεν έχει συμφωνία με αυτές τις τρεις. Δηλαδή με την Ελλάδα, με την Τουρκία και με τη Συρία. Άρα παρόλα αυτά που έχει μόνο τρεις συμφωνίες στις έξι, έχει αρχίσει η διαδικασία της γεώτησης και σιγά σιγά τη εξόδηση. Αυτές εδώ είναι οι τρεις συμφωνίες οι επίσημες. Εδώ είναι τα οικόπεδα, άρα σας υπενθυμίζω ότι αυτή η γραμμή οριοθέτηση γίνεται με την Αίγυπτο, άρα τώρα, για να είμαστε συγκεκριμένοι και μετά θα σας δείξω ένα χάρτη με τα οικόπεδα της Αίγυπτου, δηλαδή του Σαμαρά ακριβώς στο ίδιο σημείο. Η Κύπρος έχει 13 μπλοκ. Εδώ πάνω κάτω είμαστε στο 1,33 συνολικά. Θεωρούμε ότι θα βρούμε από 13 έως 14 Αφροδίτες και Αφροδίτη είναι εδώ. Άρα η Κύπρος πριν το 2004, αυτά τα μπλοκ που σας δείχνω δεν ήταν στην Κύπρο. Το πιο κοντινό μπλοκ είναι το 1, είναι στα 27 ναυτικά μίλια. Άρα καταλαβαίνετε ότι είναι πέρα από τα 12, κατά συνέπεια αυτά είναι διεθνή χωρικά ύδατα, δεν ανήκουν σε κανένα, δεν είναι τίποτα. Παραδείγματος διεθνή χωρικά ύδατα, απλώς τώρα είναι ΑΟΣ. Και να ξέρετε λοιπόν ότι στο δεύτερο γύρο αδειοδότησης που έβγαλε όλα αυτά τα οικόπεδα εκτός από το 12 που το έχει βγάλει ήδη και ήταν η εταιρεία Νόμπελ η Αμερικάνικη, το οικόπεδο 2, 3 και 9 πήρε 150 εκατομμύρια ευρώ μόνο και μόνο επειδή υπέγραψε το συμβόλαιο. Και αυτό είναι το λεγόμενο bonus υπογραφής. Και πήρε 48 εκατομμύρια ευρώ για τα δύο εδώ. Εδώ είναι με την εταιρεία Eni Kogaz, η Eni είναι η Ιταλική, η Λίκη είναι με τα 6 πόδια, Eni Agip.
Και η Κογκάρα είναι η Κορεάτικη, είναι μια εκτιοκρασία και εδώ είναι η Total. 10 και 11. Εδώ είναι η Νόμπελ, η Αμερικάνικη. Εδώ η Total είναι η Γαλλική. 48. Άμα παρατηρηθούν συνολικά, η Κύπρος κέρδισε 200 εκατομμύρια ευρώ από μια περιοχή που δεν της άνοιγε. Άρα, νομίζω ότι καταλαβαίνετε ότι τώρα πρόσφατα έχουμε νέα, το βλέπετε το κοίτασμα στο 4, δεν υπάρχει καμία υποψηφιότητα από τον δεύτερο γύρο αντιδότησης. Τελικά έγιναν έρευνες με την εταιρεία PGS και φαίνεται ότι το οικόπεδο 4 είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον από ό,τι νομίζαμε. Αλλά θα το πούμε πιο μετά. Ενδιαφέροντα τα φτιάχνω το οικόπεδο, αλλά την Κύπρο δεν έχουν ταπεινώσει. Είναι μια ενδυνάμει πλούσια χώρα ναι. Και αυτή τη στιγμή όλο το αυτό το πλούτο δεν αντικατοπτρίζεται. Ίσως και εξ αυτού έγινε. Όχι, όχι. Λοιπόν, τώρα ξέρετε ότι κάνετε ακριβώς σαν τους δημοσιογράφους που σας λένε διάφορα χωρίς να τα έχουμε μελετήσει. Άρα, και να είμαστε συγκεκριμένοι για την Κύπρο. Αυτό που έχει γίνει. Την λίγη ενημέρωση. Ναι, ας αφήσω τη λίγη, ας πούμε ότι δεν είσαστε καθόλου ενημερωμένοι. Λοιπόν, η έκρηξη στο Μαρί διέλυσε το 80% του δικτύου της ΕΕ. Άρα, εφόσον είναι γνωστό, γιατί δεν το βάζετε μέσα στους παραμέτρους. Γιατί άμα κάναμε εδώ μια έκρηξη στην Ελλάδα, φιδελία με το 80% της ΔΕΗ, Ήταν τυχαία η έκρηξη ή ήταν παρεμβολία, κάποια μεγάλο. Όχι, είναι πολύ απλά. Συγγραμματικότητα, ο πρόεδρος της Κύπρου είχε αφήσει ένα ολόκληρο προστάσιο της Συρίας. Το γνωρίζετε. Η πυροσβεστική είχε σβήσει ήδη 3 φορές φωτιά στο ίδιο σημείο. Υπήρχαν εγγράφως στρατιωτικοί που είχαν, και ξέρετε, τι ξέρετε από στρατιωτικούς. Στρατιωτικός, για να βάλει πάνω σε ένα κείμενο ότι υπάρχει ένας κίνδυνος και αυτό είναι μέσα σε στρατιωτικό πλαίσιο και το δεσταίνει στο πολιτικό, καταλαβαίνετε πόσο σίγουρος είναι. Λοιπόν, αυτό έγινε και τους έγραψαν κανονικότητα. Και όχι μόνο αυτό, πέθαναν οι άνθρωποι και προσπάθησαν να κατηγορήσουν και τον διοικητή, ο οποίος έσωσε τους μισούς ανθρώπους που ήταν εκεί, τους εκεί πέρα πάει πιο μακριά. Αυτό η έκκληση έγινε. Αυτή η έκκληση είναι μια λανθασμένη κίνηση η οποία έγινε, αν θέλετε, με τρόπο ηλίθιο, δεν υπάρχει άλλη λέξη, τι να πούμε. Και αυτό δεν είναι ότι ήταν βαλτό, είναι ότι θα γινόταν αυτή η έκκληση γιατί αυτό που είχαμε εντοπίσει είναι κάθε καλοκαίρι να ανεβαίνουν τόσο πολύ θερμοκρασίες στην περιοχή που θα είχε γινόταν. Και έγινε. Ωραία. Δεύτερο πράγμα, αυτό το πράγμα ήδη κόστισε 3 δισεκατομμύρια στην Κύπρο από το τίποτα. Δηλαδή δεν είχε ανάγκη από αυτό. Και προσέξτε τώρα πώς πάει. Όταν σας διαλύουν το ανάλογο από τη ΔΕΗ, να το λέμε ΔΕΗ να είναι απλό. Δεν διαλύεται μόνο το χώρο. Διαλύεται και αυτά που πουλάει η ΔΕΗ. Άρα, μέχρι να το ξαναφτιάξετε, έχετε λοιπόν το κόστος της έκρησης, έχετε το κόστος της μη απόλαυσης, έχετε το κόστος της ανακατασκευής και μετά ξεκινάει ξανά. Θα πρέπει να κάνετε πρώτα απόσβεση από αυτά για να ξαναεπιστρέψετε. Αυτό δεν είναι. Όχι, δεν το βάλετε πουθενά. Εγώ θα απαντήσω τελικά. Με αυτό είναι εδώ ασχολούμαι ως τώρα. Λοιπόν, λέω, πρώτα είναι έκρηξη. Δεύτερο, τοξικό ομόλογο. Η ΛΕΙΚΗ αγοράζει τοξικά ομόλογα από τη Μάρφη. Η ΛΕΙΚΗ είναι μια τράπεζα ιδιωτική. Ρωτάω, γιατί δεν την άφησαν να φαλιρίσει. Γιατί η ΛΕΙΚΗ είχε 18% από τα δάνεια, 20% από το μερίδιο της αγοράς. Ήταν όλοι κάπου μέσα στην Κύπρο είχαν σχέση με τη ΛΕΙΚΗ. Με έναν τρόπο άμεσο ή άμεσο. Μέσω κουμπαριές το λέτε όπως θέλετε. Κατά συνέπεια, τι κάνουν, κάτι που είναι ιδιωτικό, το βάζουν στην Τράπεζα Κύπρου. Υποτίθεται για να το σώσουν. Η Τράπεζα Κύπρου τώρα όμως γίνεται κρατικό το θέμα. Η Τράπεζα Κύπρου δεν μπορεί να το αντέξει μόνη της, άρα το βάζουν μέσα σε κρατικό χρέος. Δηλαδή, από ένα σφάλμα που γίνεται αγορά τοξικών ομολόγων, που γίνεται επειδή ήθελαν να αρπάξουν, να παίξουν τις αρπαχτές, γιατί σας υπενθυμίζω ότι η ρευστότητα έχει αγοράσει η Ελβετία από την Ελλάδα. Στις χειρότερες μέρες της κρίσης είχαμε ανοίγματα λογαριασμών στην Ελβετία. Κανένας δεν έχει πρόβλημα στην Ελβετία, γιατί βέβαια δεν αγόρασαν ούτε ένα τοξικό ομολόγο. Στην Κύπρο λοιπόν το έκαναν έτσι. Την πάτησαν, έχασαν 7,5 δις. Μόνος. Δεν θα κάνουν τίποτα. Και μετά λοιπόν αυτό το πράγμα το είπαν ότι ήταν για να μην ξυλώσουν την ΛΕΙΚΗ. Σας υπενθυμίζω, επειδή πήγα πρόσφατα στην Κύπρο, ότι οι ταμπέλες της ΛΕΙΚΗ είναι ξυλωμένες. Και τώρα είναι γραμμένο Τράπεζα Κύπρου. Στο ενδιάμεσο λοιπόν εξηγούν την Τράπεζα Κύπρου
ότι θα πρέπει να διώξουν 2.500 υπάλληλους, γιατί έχουν δυσκολίες οικονομικές. Αυτά τα πράγματα όμως δεν αλλάζουν απολύτως τίποτα για το θέμα της ΑΟΣ και αυτή τη στιγμή την οποία μιλάμε, η Κύπρος έχει αποφασίσει να έχει σταθμό υπηρετήσεις, ο οποίος αξίζει από μόνος του 12 δις. Η Κύπρος έχει κάνει συμφωνία με το Ισραήλ ότι το 40% από τα κοιτάσματα του ΤΑΜΑΡ θα έρθουν στην Κύπρο για υπηρετήσεις. Τα πράγματα πάνε μια χαρά χωρίς κανένα πρόβλημα. Άρα πρέπει να καταλάβετε ότι υπάρχει μια τεράστια διαφορά με την υψηλή στρατηγική που συνεχίζει και τα τοπικά προβλήματα που παραμένουν τοπικά. Εντάξει, να προσέξετε, αυτή την περίοδο κανένα πια δεν σα μιλάει για την Κύπρο, ενώ πριν μα έλεγαν τόσο πολύ. Δεν υπάρχει καμία ενημέρωση αυτή τη στιγμή από τα μέσα ενημέρωση. Είναι εδώ αυτό κάνει. Από τότε που υπήρχε, ξέσπασε η κρίση. Δεν μαθαίνουμε τι κάνουν αυτοί άνθρωποι. Αυτό σα λέω. Στην πραγματικότητα υπήρχε μια τεράστια φούσκα ενημέρωση με εκθετικό τρόπο. Άρα εγώ έβλεπα Έλληνε εδώ που υποφέρουν περισσότερο να κλαίνουν την Κύπρο που δεν έχει τίποτα. Ήταν δηλαδή ένα ερώτημα, τι κάνουν. Και σα λέω τώρα, δηλαδή ξαφνικά αυτό που είπατε τώρα, πολύ σωστά. Ξαφνικά δεν έχουν και αυτά τα προβλήματα που μα έλεγαν ότι είχαν τόσα προβλήματα. Όχι. Αυτό τόσο απλό. Και για να καταλάβετε την ίδια ώρα που γίνονται αυτά τα προβλήματα που νομίζουν οι Έλληνε ότι η Κύπρο είναι σε αυτή την κατάσταση, η Κύπρο αποφασίζει να έχει μια κρατική εταιρεία υδρογοναθράκα, να έχει δύο αντιπόδε, ο ένα να ασχολείται με τα συμβόλαια με τι τέσσερι εταιρείε και ο άλλο να ασχολείται με το σταθμό υδροποίηση. Και λέω, αυτά είναι δεδομένα που μπορεί να ελέγξετε. Είναι τόσο απλό. Απλώς ότι επειδή δεν το σκέφτεσαι να το ελέγξεις, δεν το ανακαλύπτεις. Δηλαδή αυτό φαίνεται τώρα ήδη στην καθημερινότητα του Κύπριου πολίτη μετά από αυτό που βίωσε. Γιατί μας ενδιαφέρει και το διατάπτα. Καλή η αριθμή, αλλά παρουσιάζουν και μια αριθμία όσον αφορά την καθημερινότητα. Όχι, όχι, όχι. Προσέξτε. Είναι κάτι που μπερδεύεται. Η εξόριξη δεν έχει αρχίσει. Ναι, ξέρω, δεν έχει αρχίσει. Εδώ τι μιλάμε. Απλά λέω. Αν σου λέει ότι εγώ το κράτος μου θα πάρει πολλά λεφτά από την Ελλάδα. Είναι εν δυνάμει πλούσια, θα έπρεπε να υπήρχε και ανάλογη συμπεριφορά από τους Ευρωπαίους. Να μην την αφήσουν να φτάσει στο χάλι που έφτασε. Θα σα πω κάτι πολύ απλά να καταλάβετε. Είναι μόνο χειρισμό. Όχι, όχι. Είναι μόνο και μόνο θέμα χειρισμό. Εντελώς τοπικών. Θα σα πω κάτι πιο άλλο που θα σα καρνιάσει. Είχατε ακούσει από ενημέρωση αυτό που ονομάζεται ενημέρωση. Για μήπως όλα αυτά γίνονται για να εκμεταλλευτούν οι εταιρείες μας. Τα συμβόλαια είναι ήδη. Είμαστε λίγο περίπου. Ναι, τα συμβόλαια τα έχουν κάνει ήδη από πριν. Εντάξει, δηλαδή τα συμβόλαια με την Όπελ πότε άρχισαν νομίζω ότι. Δεν είχε καμία σχέση με αυτό. Η Κύπρος του 2011 δεν έχει κανένα χρέος. Το συμβόλαιο είναι ήδη από το 10 και οι πρώτες επαφές έχουν αρχίσει το 7. Άρα, για να μην τρελαθούμε και να μην ακούμε την άλλη, θα σα υπενθυμίσω ότι μα έλεγαν για σχεδόν δεν ξέρω πόσου μήνε ότι η Κύπρος έχει ζητήσει δάνειο από τη Ρωσία. Θυμάστε αυτό. Δεν έγινε ποτέ. Δεν έχει ενδιαφέρον αυτό. Γιατί βγήκε ο Ιβανόφ, ο εκπρόσωπο τη Ρωσία, και είπε: μα εμεί δεν έχουμε δεχτεί ποτέ αίτημα για δάνειο. Α, εδώ σα θέλω. Το ωραίο είναι ότι όχι μόνο γιατί το λέγαν, γιατί το έχετε ακούσει, γιατί έχει να μεταδοθεί εδώ, ενώ δεν υπάρχει. Και όταν βγήκε λοιπόν ο εκπρόσωπο τη Ρωσία, δεν βγήκε κανένα από την Κύπρο να πει: όχι, όχι, προσκύναμε, να ο αριθμό του πρωτοκόλλου. Θέλω να σα πω ότι καταφέρουμε μερικέ φορέ να ακούμε πληροφορίε για μήνε, οι οποίε δεν ενσταθούν ούτε από την αρχή. Και απλώ ήταν μια φήμη ότι κάτι έγινε. Μα δεν έγινε απολύτω τίποτα. Άρα θέλω να σα πω και να είστε πολύ ξεκάθαροι στο μυαλό σα. Η Κύπρος δεν έχει κανένα πρόβλημα και θα μας φέρει φυσικό αέριο το 2015. Και στο ενδιάμεσο να το ξέρετε. Ότι όταν κοιτάζετε τις παραγγελίες για τα καράβια LNG, οι 24 παραγγελίες από τις 56 το 2012 είναι ελληνικές. Για όλο τον κόσμο τώρα. Δηλαδή, εμείς την ώρα που εμείς πλεγόμαστε μεταξύ μας και κλαίγουμε για τους άλλους που δεν κλαίνουν τίποτα, οι άλλοι δικοί μας αγοράζουν καράβια LNG, προσέξτε, χωρίς να έχουν συμβόλαιο. Πριν, τα καράβια LNG, επειδή είναι παράκριβα, είναι 170 εκατομμύρια, 170 εκατομμύρια η μονάδα, έως 200. Καταλαβαίνετε ότι όταν αγοράζετε ένα καράβι, το οποίο, προσέξτε, δουλεύει μόνο στο πήγαινε. Δεν δουλεύει στο αίμα. Είναι φυσικό αίμα. Αυτό το αγοράζετε πριν, κάνετε πρώτα ένα συμβόλαιο και θα πηγαίνει ο ερχόμενος. Άμα δεν έχετε συμβόλαιο, τι κάνουμε τώρα, το αγοράζουμε γιατί. Άμα τώρα αποφασίσουμε εμείς τώρα να κάνουμε ένα καράβι LNG, θα περιμένουμε 34 μήνες παράδοση. Γιατί δεν το φτιάχνει οποιοδήποτε ναυπηγείο. Είναι ειδικά καράβια. Και σας λέω λοιπόν ότι πρέπει να μπείτε σε αυτή τη λογική ότι αυτή
αυτή η πληροφόρηση υπάρχει, ότι βρίσκεται, απλώς δεν αναδεικνύεται. Και αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Αλλά αυτό δεν είναι ένα θέμα που αφορά την ουσία. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι οι Έλληνες θα πρέπει να παίξουν έναν ρόλο σε αυτό, γιατί εμείς θα έχουμε φυσικό αέριο το 2018. Το δικό μας. Η πολιτική μας ασχολούνται με αυτά. Η πολιτική μας ασχολούνται με αυτά. Αυτά που καταλαβαίνουμε, που βλέπουμε τις ειδήσεις, ασχολούνται με ένα σώρο άλλες ανοησίες. Ναι. Γιατί είχε τη βουλή, μου λέγανε... Εσείς γιατί το κοιτάζετε. Γιατί καμία φορά δεν έχουμε να κάνουμε. Α, μπορεί να κάνουμε και αυτό. Έκανα κάποιες εκπομπές που κάνατε κι εσείς, αυτές τις, αυτά τους σταθμούς τσέκλειζε τώρα που βγάνε. Εννοείται τους κρατικούς. Τους κρατικούς. Σας είχατε κάνει δύο φορές το σαπίδι και πέρα. Ελπίζω να μην πιστεύετε ότι σχετίζετε με εμένα επειδή πέρασα. Όχι, επειδή είναι καχύποπτος ο Μπρουζινός, θα κάτι θα βρει. Άρα, σας το λέω αυτό. Αλλά αυτά η πολιτική μας ασχολείται. Δηλαδή, αυτά που λένε είναι πολύ μακράν αυτού του ζητήματος που είναι η πραγματική πολιτική. Η πραγματική πολιτική είναι αυτά, αυτό που συμφωνείς. Ωραία, αλλά τι θέλετε να κάνω εγώ. Δηλαδή, ποιος τα χειρίζεται αυτά. Μήπως οι άλλοι παρεσκηνιακά και αυτοί κάνουν τους παραγγέλλοντες και εμείς από κάτω. Τα οποία μπορεί να απαντήσει εσύ ο ίδιος. Δεν χρειάζεται να μας το πει ο Πέρας. Καταλαβαίνω τι γίνεται. Επιβεβαίωσε εγώ, γιατί εσείς από τα πράγματα. Γιατί αυτά τα πράγματα τα ξέραν εδώ και 20 χρόνια. Τα ξέραν όλοι οι πολίτες που κυβερνήσαν αυτό το τόπο. Δεν το καθένα. Για να είμαστε συγκεκριμένοι με ένα χειροπιαστό παράδειγμα στην Κύπρο. Αυτό εδώ που βλέπετε εδώ είναι το σχέδιο 1. Το σχέδιο 1 ήταν το 2004, αλλά μπορούμε να το αναλύσουμε πολύ εύκολα. Στο σχέδιο 1, άμα κοιτάξετε που φυλάει εδώ, το διαβάσετε μόνο σας, γιατί φαντάζομαι ότι το έχετε διαβάσει. Ναι, όχι, εγώ. Άρα διαβάσατε τις 10.000 σελίδες. Όχι, διάβασα κάποιες περιλήψεις εκεί και κάποιες. Να μην διαβάζετε τις περιλήψεις, να διαβάζετε όλες τις σελίδες, γιατί οι περιλήψεις γίνονται για να παράσουν εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ που σας λέει είναι ότι θα ήταν καλό να δώσουμε στις αγγλικές βάσεις 16,10 χιλιόμετρα και 5,01. Όταν το βλέπετε αυτό, λέτε σιγά τι. Όταν το δείτε σε ένα χάρτη, θα δείτε ότι είναι κάπως διαφορετικά. Εδώ σας δείχνω λοιπόν την ΑΟΣ. Άμα είχε περάσει το σχέδιο ΑΝΑΝ, αυτό εδώ το κομμάτι όλο θα ήταν αγγλική ΑΟΣ. Όχι μόνο το υπόπεδο 12, το υπόπεδο 9 είναι το καλύτερο από όλα τα υπόπεδα. Να καταλάβετε ότι στο υπόπεδο 12 ήταν 4 εταιρείες μεσαίες που ήταν υποψήφιες, στο υπόπεδο 9 είναι 9 κοινοταξίες που ήταν υποψήφιες. Άρα το υπόπεδο 9 είναι εξ ολοκλήρου εδώ μέσα. Αυτό εδώ λοιπόν θα ήταν αγγλικό. Ρωτάω τώρα, το 2004, εσείς που ακούγατε τις ειδήσεις που είστε ειδικός. Όχι, για ειδήσεις είστε ειδικός. Σας έλεγαν να μην περάσει το σχέδιο ανάμει το ότι έχει δίκιο ο Τάσος Παπαδόπουλος και για ποιο λόγο. Μα αυτό δεν έχει αλλάξει. Αυτό το σχέδιο είναι το ίδιο. Είναι το ίδιο κειμένο, είναι τα ίδια άνθρωπα. Θέλω να πω όμως, ποιος το εξετάζει, ποιος το διαβάζει, ποιος κοιτάζει το χάρτη, ποιος γίνεται τις επιπτώσεις. Αυτό όμως, να ξέρετε, ότι ο Τάσος το ήξερε. Όταν όμως το έλεγε ο Τάσος, του έλεγαν ότι μιλάει για φούστης για να κερδίσει εκλογές. Εγώ άκουσα υπουργό εξωτερικών όμως. Ναι. Να μην πω και το φίλο του, το δέκα λαό, την Γεωργία, είναι που αυτά που είπατε εσείς σήμερα για την ΑΟΡΕ, τα είπε ότι είναι ανοησή. Υπουργό εξωτερικών. Ναι, υπουργό εξωτερικών. Αυτά που είπατε εσείς για την ΑΟΡΕ σήμερα, ναι. Εκείνο που σε ενδιαφέρει είναι η φαροκρηπίδα και όχι η ΑΟΡΕ. Η ΑΟΡΕ δεν έχει καμία σχέση, δεν έχουν κανένα συμφέρον. Ναι. Αυτή ήταν η υπουργό εξωτερικών. Εμείς πολύ καταλάβαμε ότι η ΑΟΡΕ κάνει την Ελλάδα μεγάλη. Ναι. Απλά. Ναι. Και η κυρία αυτή που προσωπούσε, και προσωπούσε τη χώρα μας στα διάφορα σκέψεις εκεί των εξωτερικών αναπτυγμάτων. Λοιπόν, κάντε ένα μικρό λάθος, θα σας πω κάτι το πολύ απλό. Γιατί αυτή η κυρία που δεν έχω αναγνωρίσει, ήταν αυτή που υπέγραψε την Αλβανία για το 2009 την ΑΟΣ. Το πρόβλημα είναι αυτό. Αυτό είναι δικό της θέμα, ειδικό σας θέμα δεν ξέρω. Πάνω δεν είναι δικό μου. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία. Σύμφωνα με αυτά που είπε, πιθανόν το κατάλαβα την υπόγραψη. Γιατί τότε θα μας τρελάνε. Όχι. Δεν μας ενδιαφέρει. Ούτως ή άλλως ακυρώθηκε αυτή η συμφωνία γιατί ήταν λανθασμένα δομημένη και ήταν παράτυπη. Άρα ας το αφήσουμε αυτό. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι αυτά που σας λέω μπορεί να τα βρείτε. Ναι, δεν αφήσω τώρα αυτά. Όχι, όχι. Κάτι λάθος. Εγώ σας λέω να τα αμφισβητείτε. Είναι πολύ καλό να αμφισβητείτε γιατί ψάχνετε τις πηγές.
αρχικό. Άρα, εγώ όταν σα δίνω αυτό, είναι πολύ απλό, θα πρέπει να βρείτε το σύνολο αναλυτικά. Υπάρχει αυτό το πράγμα. Αυτό εδώ. Υπάρχει αυτό το άθρο. Υπάρχει αυτό το εδάφιο. Είναι πολύ απλό να το δείτε. Δεν είναι να εμπιστεύσετε εμένα. Και βέβαια, σα συμβουλεύω να διαβάζετε το αγγλικό, γιατί η ελληνική μετάφραση έχει και λάθη. Έχει και λάθη ακόμα και σε νούμερο. Το εδώ είναι ατρελαστικό. Εντάξει. Και σε χρόνια. Πόσα χρόνια φεύγει ο στρατός. Άρα, να συνοψίσουμε και θα σας δώσω ένα παράδειγμα όσον αφορά την υπεροκριβή. Και θα σας δείξω πάλι ένα πράγμα που είναι μια παραπληροφόρηση. Και για τον κύριο με αγάπη που θα πει τουλάχιστον ασχολείται με μένα. Έχει Τουρκία λοιπόν. Έχετε ακούσει πολλές φορές ότι άμα κάνουμε ανακήρυξη της ΑΟΣ, η Τουρκία θα μας πέσει δικαστή. Έχετε ακούσει. Και όχι μόνο. Εντάξει, είπαμε να μιλήσουμε για την Αφρική. Α πούμε, α πούμε. Λοιπόν, άρα αρχίζουμε το δικαστήριο. Τώρα θα αποδείξουμε ότι είναι δύο φορές γελίο. Επειδή το γελίο δεν σκοτώνει, δεν έχουμε πρόβλημα. Η Τουρκία δεν μπορεί να πάει στο δικαστήριο γιατί δεν έχει υπογράψει το δίκτυο σάρκα. Ωραία. Α πούμε ότι το έχει υπογράψει. Μπορεί να πάει. Όχι. Ούτε τότε. Γιατί πρέπει να πάμε δύο. Πρέπει να πάμε δύο που έχουν υπογράψει το δίκτυο σάρκα. Να συμφωνούμε ότι διαφωνούμε σε ένα σημείο και να υπογράψουμε ένα συμφωνητικό το οποίο θα λέει ότι η εκτέλεση της απόφασης του δικαστηρίου επειδή είναι τελεσίδικη θα την αποδεχτούμε. Αυτό δεν μπορεί να γίνει ποτέ. Άρα, τόσο απλά. Άρα, σας δίνω τώρα ένα παράδειγμα για τον κύριο, με σκόντα τώρα, όπως τον Μπλιάκο, για την υφεροκριτή. Εδώ έχετε τη Μάλτα, και την Λιβύη. Εφόσον τελειώσουμε αυτά τα δύο παραδείγματα, θα μου πείτε γιατί πια μιλάνε για την υφεροκριβή. Είναι αυτό εδώ. Έχετε λοιπόν τη Μάλτα και τη Λιβύη. Η Μάλτα κάνει το τραγικό λάθος να νομίζει ότι επειδή θα μπούμε στην ΑΟΣ το 82, θα παίξει με τη μέση γραμμή. Άρα πηγαίνει στο δικαστήριο με τη Λιβύη. Και η Λιβύη τι λέει, εγώ έχω μεγάλη αυτή γραμμή, εσύ σε μικρό νησί θα μου δώσει περισσότερο. Το αποτέλεσμα είναι το εξής. Εδώ είναι ακριβώς η μέση γραμμή. Πηγαίνω στο δικαστήριο, αυτό πάλι είναι προσβάσιμο. Οι αποφάσεις του Διεθνούς Δικαστηρίου Δικαιοσύνης είναι προσβάσιμες στο ίντερνετ. Πηγαίνετε στο ίντερνετ, βάζετε απόφαση Μάλτα Κινησία 1982 και σας βγάζει, είναι λίγες σελίδες, και σας λέει τι είπα η κάθε μία χώρα. Μετά, ποια είναι η περίπτωση βέβαια. Πώς συνομιλήσα και ποια είναι η απόφαση και μετά σας δείχνει τα στίγματα και αποφάσεις. Εγώ απλώς σας έκανα το χάρτη. Ο χάρτης ως αποτέλεσμα είναι ότι εδώ είναι η μέση γραμμή, εδώ είναι δύο μεσημβρινοί, σήκωσαν τη μέση γραμμή και την πήγαν εδώ στο δικαστήριο και η Μάλτα, το βλέπετε το μέγεθος της Μάλτας, έχασε 4.100 τετραγωνικά χιλιόμετρα τζάμπα επειδή πήγε στο δικαστήριο για προκριτή. Υπάρχει όμως και πιο ηλίθιο, είναι τη Λυσία. Η Λυσία λοιπόν πηγαίνει στο δικαστήριο θεωρώντας ότι δεν πειράζει πήγαν οι άλλοι, θα τα φέρουν. Άρα έχει ξεχάσει ένα πράγμα η Λυσία. Γιατί όταν πας στο δικαστήριο, οι αποφάσεις του δικαστηρίου είναι διαδικασμένα. Άρα, πηγαίνει λοιπόν η Λυσία στο δικαστήριο για να πει αυτό το νησί που έχετε πάνω έχει υφεροκριβίδα και η Λυμή λέει δεν έχει. Όταν έχει η γραμμή πάει εδώ, όταν δεν έχει η γραμμή πάει εδώ. Απόφαση του δικαστηρίου. Θα είναι ο μέσος όρος από τις δύο μέσες γραμμές. Δηλαδή, πρακτικά, αυτό το λέμε έτσι μαθηματικά, δεν φαίνεται, σημαίνει ότι αυτό το νησί έχει υφεροκριβίδα κατά 50%. Το δεν έχει το 0%, το έχει είναι το 100%, η απόφαση του δικαστηρίου είναι 50%. Τώρα προσέξτε. Έχετε λοιπόν ένα δικαστήριο, το οποίο έχει δύο αρνητικές αποφάσεις, τελική τώρα ήταν το 86, για χώρες που είναι νησιωτικές, για την υφεροκριβίδα. Και ρωτάω. Εσείς ως Ελλάδα θα πηγαίνατε στο δικαστήριο για υφεροκριβίδα. Άρα, προσέξτε τώρα λοιπόν, τι έχουμε αποδείξει. Ότι δεν πρόκειται να πάμε ποτέ στο δικαστήριο για αυτό το λόγο. Ότι η Τουρκία δεν μπορεί να πάει γιατί πρέπει να συμφωνήσει μαζί μας και ότι η Τουρκία δεν μπορεί να πάει ούτως ή άλλως γιατί δεν έχει υπογράψει το δίκαιο της άλλης. Και ρωτάω. Γιατί μας λένε συνεχώς αυτό το πράγμα. Βλέπετε. Άρα, προσπαθώ να σας πω ότι άμα έχετε διαβάσει το δίκαιο της Αγάπης, δεν είναι πολλές σελίδες. Άμα κοιτάζετε ορθολογικά τις αποφάσεις του δικαστηρίου, καταλαβαίνετε
ότι οι άνθρωποι τους οποίους ακούτε, τους ονομάζετε όπως θέλετε, δεν το ξέρουν. Άρα παίζουν πάνω σε αυτές τις φοβίες του ελληνικού λαού και σου λένε, άμα κάνεις αυτό, δηλαδή εγώ έχω ακούσει ακόμα το καταλληλικό, άμα κάνουμε εμείς την ανακήρυξη της ΑΟΣ, θα κάνει και η Τουρκία να κλείσει. Και βέβαια μπορεί να κάνει ανακήρυξη, μα μπορεί να την κάνει και πριν από εμάς, αφού είναι μόνο μέρος. Δεν καταλαβαίνω, η Τουρκία είναι ένα κράτος σαν όλα τα άλλα. Άρα έχει δικαίωμα να κάνει ανακήρυξη της ΑΟΣ. Δηλαδή εμείς τα κάνουμε, άμα κάνει ανακήρυξη της ΑΟΣ, η Τουρκία θα κάνουμε κάτι σου. Με καταλάβετε λοιπόν, εμείς στην πραγματικότητα προωθούμε από την αρχή το δίκτυο της Άρσης. Το έχουμε υπογράψει το 1982. Α, για το Αιγύπτο τώρα. Το 1995 υπογράψαμε τον κυριωτικό νόμο. Θα έπρεπε να είχαμε ΑΟΣ από το 1995. Έχουμε πάλι ανθρώπους που σου λένε εντελώς τυχαία, μιλάμε για την ΑΟΣ τώρα, που τα πράγματα είναι χάρη. Και αν δεν μας πούν ότι είμαστε κόπανοι που δεν έχουμε κάνει ΑΟΣ από το 1995, μας λένε ότι εντελώς τυχαία μιλάμε για την ΑΟΣ τώρα. Και σας κάνω την απλή ερώτηση για τον άλλο κύριο τώρα. Είναι δυνατόν από το 82 μέχρι το 2012 να μην έχει ποτέ περάσει σε εκλογική αναμέτρηση το θέμα της ΑΟΣ? Το 2012 εμφανίζεται σε 5 κόμματα. Και δεν ορίμαστε, είναι αυτό το πράγμα. Είναι ότι το Δεκέμβριο του 2011 ανακαλύφθηκε φυσικό αέριο στην Κύπρο. Και θα σας πω κάτι που θα σας στεναχωρήσει για τους ανθρώπους τους οποίους κοιτάτε. Είναι λοιπόν μερικοί από εσάς που λένε εντελώς τυχαία την ώρα που είμαστε στην κρίση μας μιλάνε για την ΑΟΣ. Θα σας πω κάτι που αυτό θα σας στεναχωρήσει. Άμα δεν είχε βρεθεί φυσικό αέριο στην Κύπρο, ούτε τώρα θα μιλούσαμε αυτήν. Σε αυτό το επίπεδο είμαστε. Δηλαδή, ό,τι και να έλεγαν οι ειδικοί επιστήμονες, άμα δεν βγουν οι φυσαλίδες να το βρω ότι είναι εδώ, και βέβαια θα έχετε άλλους ειδικούς που όταν θα έχουμε δικό μας φυσικό αέριο, θα σας ρωτάνε αν είναι ενωθευμένο. Αυτό είναι ανησυχείτε αυτό και αυτό είναι δεδομένο. Θα είναι τα ανακλαστικά μας για να συμβάλλουν την πραγματικότητα που υπάρχει και οι συμβουλίστες. Όχι, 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 εδώ είναι αυτός ενημέρωση. Άρα ενημέρωση υπάρχει. Και ενημερώνουμε ακριβώς όπως κάνουμε και τώρα. Ενημερώνουμε και ανθρώπους που είναι και βουλευτές και υπουργοί και πρωθυπουργοί σε όλα αυτά τα θέματα. Εντάξει. Εγώ πάνω μπορώ να σας πω ότι έχω ενημερώσει τουλάχιστον 40 βουλευτές προσωπικά. Είναι ζητάνε ενημέρωση, δίνουμε ενημέρωση. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου στην οπόρο είναι. Γιατί? Γιατί η θέσπιση θα γίνει στη Βουλή των Ελλήνων με 300 βουλευτές από όλα τα κόμματα. Άρα, άμα δεν περάσουν 151, θα περάσει σαν νομοσχέδιο και μπορεί και να το κόψουν. Είμαστε ικανοί να το κάνουμε. Εντάξει, και μετά μας θα πει, δεν το ήξερα, δεν το διάβασα. Η ένωση όλων αυτών των κοιτασμάτων στην περιοχή. Ναι. Δεν αλλάζει και η στρατηγική του πλανήτη. Δεν θα παίξει κάτι μεγάλο. Όχι, όχι, όχι. Είναι όλη η Ανατολική Μεσόγειος που τώρα έχουμε. Εντάξει, μέχρι το 1999, ούτε το Ισραήλ πίστευε ότι έχει φυσικό αέριο. Κανένας δεν πίστευε στην Ανατολική Μεσόγειο. Τι ξέρανε, το προκύθευε, ξέραν τίποτα. Και να σας πω κάτι άλλο, και μετά ακούω κι άλλα που με το λένε. Λένε, ας πούμε, ότι όλα αυτά τα ξέραμε εδώ και δεκαετίες, αυτό είναι πάλι γελίο, γιατί μπορώ να σας πω ότι το 1980 δεν μπορούσε να δείτε κάτω από τα 200 μέτρα μέσα στην θάλασσα. Τα κοιτάσματα για τα οποία μιλάμε είναι όλα πέρα από τα 200 μέτρα. Για να καταλάβετε, το κοίτασμα Αφροδίτη είναι στα 1730. Πρόσεξε. Βάθος νερού δεν είναι εδώ, δεν είναι σουπιθαμένα, είναι πιο κάτω. Οι Γάλλοι στο οικόπεδο 11 θα τρυπήσουν στα 7.500 μέτρα κάτω από τα 1.700. Και τώρα έρχεται κάτω και μας λέει, ας πούμε, εντάξει, μόνο αυτά τα ξέραμε. Και πριν, και από τα ετία, όλα τα ξέραμε. Δηλαδή, με ποια εργαλεία τα παιδιά τα ξέραμε και δεν τα ξέραμε εμείς. Δηλαδή, ακούμε αυτά τα πράγματα και είναι γελία. Άρα, είναι καλό κάπου κάπου να κοιτάζουμε και τι κάνει η επιστήμη. Η επιστήμη σε διεθνές επίπεδο, το 1980, έβλεπε στα 200 μέτρα. Τι να κάνουμε. Άρα, όλα αυτά τα κοιτάσματα, τα οποία μιλάμε τώρα, δεν υπήρχαν. Όταν σας λέω, ας πούμε, ότι η PGS κάνει στα 7 με 8 χιλιόμετρα βάθος, μιλάει για κοιτάσματα που δεν είχαμε ιδέα τι ήταν. Ενώ οι γεωλόγοι, αν έχω εδώ, οι γεωλόγοι, αυτό ήταν για την Τουρκία, γιατί εγώ κάνω και τον πόνο. Λοιπόν,
κύριο Ρουσίλη. Λοιπόν, η Αίγυπτος, αυτά είναι τα οικόπεδα της Αιγύπτου, βγάζει και η Αίγυπτος, όχι εμείς, τα δικά της οικόπεδα. Ωραία. Λοιπόν, τα δικά της οικόπεδα σταματάνε ακριβώς στη γραμμή οριοθέτησης της Κύπρου, για τον κύριο που έλεγε αν είστε εκεί ακόμα. Ναι. Και το πιο ωραίο όμως είναι ότι σταματάνε ακριβώς εκεί που σταματάει η ελληνική ΑΟΣ. Προσέξτε, προσμετρώντας το Καστελόριζο. Γιατί άμα δεν βλέπετε το Καστελόριζο, αφού πάει πιο πάνω. Και τώρα βλέπετε και τον τελικό. Ναι. Μια ερώτηση απάντησα αυτό. Ναι. Τα 47 χιλιόμετρα, νομίζω είπατε, που έχουν κοινή ΑΟΣ. 48,6. Ναι, Κύπρος, Ελλάδα. Σε μία υποτιθέμενη έτσι, επίθεση και κατάληψη του Καστελόριζου, αλλάζει τα δεδομένα της ΑΟΣ ως προς το χώρο. Δηλαδή, χάρη αυτή η σύνθεση και έχει σχέση με την υιοποίηση των δικτύων. Δηλαδή, και βέβαια, δηλαδή, τι είναι ο υπηρεσμό του Καστελόριζου, γίνεται λειτουργικό. Ας πούμε, για παράδειγμα, ναι. Μ' αρέσει το παράδειγμα. Βέβαια, άμα ανήκει σε μια άλλη χώρα, δεν είναι πια το ίδιο. Αλλά δεν είναι μόνο η ΑΟΣ που αλλάζει, αλλάζει και τα εξυναυτικά. Όλα αλλάζουν. Μία ερώτηση που θα κάνω πάλι. Δηλαδή, είναι σαν να μου λέτε, α πούμε, άμα χάσουμε την πεντεοχώρα. ΑΟΣ έχουν μόνο τα εθνικά κράτη, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχει ΑΟΣ. Δεν μπορεί να έχει. Το είπα προηγουμένως. Είναι μόνο εθνική ιδιότητα η ΑΟΣ. Μόνο. Απλώς λέω σε αυτή την πιθανότητα κάνετε η ιδιοποίηση των δικτύων. Ναι, σωστά. Μπορώ να σας πω ότι για μένα προσωπικά ως Έλληνα, άμα χαθεί το Καστελόριζο, πραγματικά πιέστηκα για τα δίκτυα. Εντάξει, δηλαδή μπερδεύεται δύο πράγματα τώρα. Δηλαδή το πρόβλημα είναι ότι εγώ θα κλαίω επειδή δεν θα περνάει το δίκτυό μου ή θα κλαίω επειδή δεν θα έχω το Καστελόριζο. Αυτό είναι άλλο θέμα. Αυτό είναι άλλο θέμα. Αλλά αυτό πρέπει να περάσει ήδη το δίκτυο. Άρα για να είμαστε σοβαροί, εμείς είμαστε ένας λαός που ασχολείται με τον λαό του γιατί είμαστε λίγοι. Πάντα ήμασταν λίγοι. Απλώς έχουμε αποδείξει μέσω του ελληνισμού και του χριστιανισμού ότι αυτή η λίγη είναι σπάνια. Ωραία. Λοιπόν, άρα, άμα μου λέτε συνεχώς αυτά τα σενάρια, είναι, σου λέω, πάρτε μου κατευθείαν όλη την Πελοπόννησο, άμα χάσουμε την Πελοπόννησο, θα αλλάξει την ΑΟΣ. Ναι. Αυτό το πρόβλημα θα είναι η ΑΟΣ ή η Πελοπόννησο. Άρα, για να είμαστε λοιπόν σοβαροί, σας ξαναδείχνω. Εδώ είναι η Αίγυπτος. Η Αίγυπτος είναι, υποτίθεται όταν τη βλέπουμε εμείς, σύμμαχος της Τουρκίας. Η Αίγυπτος λέει πολύ απλά πράγματα. Λέει ναι σε όλα αυτά που λέει η Τουρκία, αλλά κάνει ακριβώς το αντίθετο. Άρα γι' αυτό σας λέω, στις διεθνείς σχέσεις δεν έχει σημασία τι λέγεται, αλλά τι υπογράφεται. Η Αίγυπτος εδώ, αυτό εδώ είναι Αιγυπτιακό, που βλέπετε εδώ το σύμβολό της. Αυτά λοιπόν είναι 13 του Φλεβάρι 2013. Σας λέει πότε τελειώνει ο διαγωνισμός. Αυτά είναι τα οικόπεδα που έχει βγάλει. Και άμα κοιτάξετε το οικόπεδο 12 σταματάει ακριβώς εκεί που αρχίζει η ελληνική ΑΟΣ και εδώ είναι η κυπριακή ΑΟΣ. Γιατί κάτι που δεν ξεχνάει ποτέ η Αίγυπτος είναι ότι business is business. Άρα, άμα βάλει ένα οικόπεδο που μπαίνει λίγο μέσα στην ελληνική ΑΟΣ, δεν θα έρθει καμία εταιρεία. Γιατί οι εταιρείες αυτό που φοβούνται είναι προβλήματα μεταξύ των κρατών. Και άμα τους μπλοκάρουν την εξόρυξη, είναι ότι έχουν ξοδέψει τον κόσμο τα λεφτά και να μην κάνουν τίποτα. Και μετά τους λένε, μα δεν ανήκει ακριβώς σε μένα, ανήκει στον άλλον. Γιατί δεν είναι αυτό. Άρα, είναι πολύ απλό. Αν είχε μια φοβία τέτοιου τύπου, θα έπρεπε ή να το κόψει εντελώς ή να μην βγάλει το οικόπεδο 12. Όμως η Αίγυπτος ξέρει ότι το οικόπεδο 12 έχει αξία. Άρα, βγάζει το οικόπεδο 12. Και παρόλο που λέει συνεχώς ότι είναι σύμμαχος της Τουρκίας, το σταματάει ακριβώς εκεί που είμαστε εμείς. Και όταν εγώ το κάνω αυτό το μάθημα στη Σχολή Εθνικής Άμυνας, μέσα στη Σχολή Εθνικής Άμυνας έχουμε και ξένους αξιωματικούς. Το ξέρω. Φέτος είχαμε. Όχι, σας το ξαναλέω. Έχουμε έναν Αιγύπτιο. Φέτος είχαμε έναν Αιγύπτιο. Και ο άνθρωπος χάρηκε γιατί είχε βαρεθεί να του λένε οι δικοί μας αξιωματικοί ότι πάνω κάτω είναι σαν να είναι Τούρκος. Και λέει, έχουμε καταπατήσει πουθενά κάτι. Και εμένα με κατηγορούν έτσι. Και το χάρηκε επειδή έδειξα ένα χάρτη της Αιγύπτου. Ο χάρτης της Αιγύπτου δεν το φτιάχνουμε εμείς. Το έχουν ζωγραφίσει αυτοί. Και έχουν πάει ακριβώς πάνω στη μέση γραμμή. Α, το 2006 η Λιβύη είχε βγάλει χάρτη που έβαζε μέσα και την κάρτα και πατούσε και πάνω στην ξηρά της Κρήτης. Κάναμε διάβημα, σταματήσαμε. Το 2013
Εμείς πάμε μέχρι τη μέση γραμμή και η Λιβύη δεν λέει τίποτα. Το 2013 η Αίγυπτος βγάζει η κόμπετα που σταματάει ακριβώς πάνω στη μέση γραμμή. Αυτά, παιδιά, δεν σας λένε κάποιες ενδείξεις. Άρα έχουμε την Ιταλία που είμαστε ακριβώς στη μέση γραμμή. Έχουμε τη Λιβύη που δεν την ενοχλεί. Έχουμε την Αλβανία που δεν την ενοχλεί. Έχουμε την Αίγυπτο που δεν ξεπερνάει. Έχουμε την Κύπρο που είναι θετική και το πρόβλημά μας είναι η Τουρκία. Υπάρχει παραπληροφόρηση όμως πάνω σε αυτά. Δηλαδή, μα εδώ τα βλέπετε. Ακριβώς αυτό λέω και εγώ με την Αίγυπτο. Λέγανε ότι είχε πάρει το Αβούτογλου και μίλαγε με τον τότε πρόεδρο του Αιγύπτου να αναστείλουν την υπό αυτή, αυτά τα οριογραμμή, να την πάνε πιο παραπάνω. Η οριοθέτηση έγινε δύο διαπραγματικές εβδομάδες και έγινε κοινωνικός νόμος από τη Βουλή της Αιγύπτου. Αυτό που ακούσατε εσείς είναι ότι ένας βουλευτής έλεγε να την αλλάξουμε. Το είπε, το ξύπε και τελείωσε. Εμείς όμως στην Ελλάδα το κάνουμε αργότερο θέμα. Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι για μια βουλή που έχει αποφασίσει μόνη της ότι αυτή η οριοθέτηση είναι σωστή και έχει κυρώσει τον νόμο και ξαφνικά επειδή έρχεται κάποιος Δαβούτογλου ή οποιοδήποτε να της πει κάνε αλλαγή. Δεν είναι πιο πράγμα, αφού είναι ακριβώς πάνω στη μέση γραμμή. Η συμφωνία με την Αλβανία που είναι το 9 από την ισχύει αυτή τη στιγμή. Όχι. Όχι. Ακυρώθηκε από το ανώτατο δικαστήριο της Αλβανίας, γιατί είναι παράδειγμα. Για έναν πολύ απλό λόγο είναι ότι τα κλιμάκια που υπέγραψαν αυτή τη συμφωνία δεν ήταν τα αρμόδια. Τόσο απλό. Άρα, αν διαβάσετε την απόφαση του δικαστηρίου, θα δείτε ότι έχουμε παρατυπία. Και τώρα αυτό που κάνουμε όλοι οι Αλβανοί. Παρέχουμε στον Τούρκο, δηλαδή, όπου γράφει τι εφημερίδε, ότι παρέχουμε για του Τούρκου και τι Τουρκικό δράκτη. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι αειδίες. Θα πρέπει όταν διαβάζετε το κείμενο, είναι πολύ απλό. Όλοι οι Έλληνες έχουν πάει σε κάποια φάση τη ζωή στο δικαστήριο. Αν διαβάζετε την δικαστική απόφαση. Λοιπόν, η δικαστική απόφαση είναι ανοιχτή. Το βλέπω ότι μέσα έχει παρατυπίες. Και ποιο είναι το θέμα. Είναι ότι οι Αλβανοί τα πρώτα κλιμάκια, τα πιο χαμηλά που υπέγραψαν, δεν ήταν από το αρμόδιο Υπουργείο. Και εμείς, αντί να τους πούμε, δεν είσαι αρμόδιος, μέσα στο τέτοιο μας, και βέβαια είμαστε ριζικά διαφορετικοί, όπως ξέρετε, αλλά το τσακολούσι, τσαπατσούλι, δεν ξέρω, κανένα πρόβλημα. Άρα τα κάτω υπέγραψαν ό,τι να είναι, και μετά είναι λίγο. Αυτή η από πάνω ήταν το σωστό. Απλώς υπέγραφαν ό,τι λένε από κάτω. Έρχεται λοιπόν η αντιπολίτευση, και να χτυπήσει τον Πυρίσσα, λέει αυτό το πράγμα είναι αντισυνταγματικό. Το πηγαίνει στον άνθρωπο το δικαστήριο, τώρα το δικαστήριο το εξετάζει, βλέπει ότι είναι παράδειγμα και λέει είναι αντισυνταγματικό. Απλώς να ξέρετε ότι η Αλβανία τώρα θέλει να κάνει ΑΟΣ με την Ελλάδα και να ξέρετε μάλιστα ότι ο αγωγός ΤΑΠ, ήταν προαπαιτούμενο από την Ελλάδα για να περάσουμε μετά στη συμφωνία. Δηλαδή έλεγε η Ελλάδα, άμα δεν πρόκειται να κάνουμε ποτέ ΑΟΣ με εσάς, μην περιμένετε από εμάς ΑΟΣ, συμφωνία για τα ΤΑΠ. Άρα, άμα το σκεφτείτε τώρα ότι η Αλβανία υπέγραψε για τον ΤΑΠ, ότι η Ελλάδα υπέγραψε για τον ΤΑΠ, ενώ είναι μόνο πέρασμα και για τις δύο χώρες, κάτι παίζει. Και εντελώς τυχαία, αν θυμάστε καλά, όταν ο Πρωθυπουργός είδε τον Πρωθυπουργό της Ιταλίας, ξαφνικά ήρθε και ο Αλβανός σε μια συνάντηση άτυπη, η οποία αφορούσε εντελώς τυχαία το τελευταίο σημείο επαφής. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι άμα τα κοιτάξουμε έτσι, βλέπουμε τώρα ότι υπάρχει απόφαση από το Ευρωκοινοβούλιο την οποία μπορείτε να διαβάσετε. Σας το ξαναλέω. 14 Μαρτίου 2013. Άρθρο 76-77. Θα δείτε ότι η πρώτη αναφορά για την ΑΟΣ. Τώρα, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έκανε μια σπουδαία μελέτη πάνω από 230 σελίδες, όπου τι λέει μας. Το πιο εντυπωσιακό είναι το εξής. Λέει ότι με τη ΑΟΣ, εγώ στην αρχή μετρούσα πόσες φορές θα βάλω τη λέξη ΑΟΣ. Μετά βαρέθηκε και ήταν πάρα πολύ. Λέω εντάξει, το κατάλαβα. Μπορούμε να κάνουμε γαλάζια ενέργεια, αλλά οτιδήποτε έχει σχέση με τη θάλασσα, μιλάει για τον τουρισμό, νησιωτικό και ακτής, μιλάει, αν θέλετε, για την βιοτεχνολογία της θάλασσας, την ιχθυοτροφία, και τους υπογονάτων. Για να κάνει αυτή τη μελέτη, παίρνει τρία παραδείγματα. Το ένα είναι Γαλλία, Ισπανία, στη μεσογειακή επαφή. Το δεύτερο είναι Ιταλία, Σικελία συγκεκριμένα, με τη Μάλτα. Και εδώ το πιο εντυπωσιακό για μένα,
είναι ότι πήρε ένα παράδειγμα, το οποίο είναι Ελλάδα, Αλβανία και Ιταλία. Και αφορά το Ιόνιο. Δηλαδή, για να δείξει σε όλους τους Ευρωπαίους τι εννοεί με τις οριοθετήσεις, έφτιαξε. Βίκυ, έχουμε χάρτες εδώ. Δεν έχουμε. Τέλος. Λοιπόν, αυτό το διαβάζετε κατευθείαν μόνοι σας. Μέσα λοιπόν στην έκθεση έχει χάρτες. Τους χάρτες που έφτιαξε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η οποία είναι εκτελεστέο, εκτελεστικό όργανο, εντάξει, δεν είναι συμβουλευτικό, έφτιαξε χάρτες με τη μέση γραμμή. Όπου λέει ότι αυτό δεν είναι ιστορικό, αλλά εμείς το κάνουμε με τη μέση γραμμή, το οποίο μέση γραμμή η Τουρκία λέει ότι είναι απαράδεκτο. Και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή κάνει με τη μέση γραμμή και ζωγραφίζει την ενεργεία όλα ακριβώς όπως τη θέλουμε εμείς. Και το δίνει σαν παράδειγμα για ανάλυση για όλους τους 27. Και λέω, αυτό το πήραμε πέρα από καθόλου, δεν είμαστε ευχαριστημένοι, δεν το καταλάβαμε ούτε αυτό. Και έχουμε Ευρωπαϊκή Επιτροπή, γιατί μιλάμε συγκεκριμένα για την κυρία Δαμανάκη. Λοιπόν, το ανέδειξε αυτό το θέμα, το κατάφερε. Άρα, εγώ αυτό που βλέπω, άνθρωποι που έχουν κάνει τη δουλειά ήταν η Νίκη Τσαβλέρα, που ήταν από το λάθος. Έχουμε τη Δαμανάκη που είναι από το Πασόκ. Άρα, θέλω να πω, δεν είναι από το ίδιο κόμμα. Δεν μας ενδιαφέρει καν ποιος έχει το κόμμα. Προσφέρουν κάτι για την Ελλάδα. Ναι. Άρα, στο χρησιμοποιήσουμε. Αυτά τα πράγματα μπορεί να τα διαβάσετε πρόσφατα. Τα διαβάζετε. Είναι κείμενο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής με κείμενο του Ευρωκοινοβουλίου. Και είναι και στα ελληνικά. Μπορεί να το διαβάσει και στα ελληνικά. Αλλά θέλω να σου πω ότι εδώ σα δείχνω ένα χάρτη τη Αιγύπτου. Προηγουμένω σα έδειξα τα δεδομένα που κάναμε με την PGS. Εκεί να σα πω ότι η PGS δεν τα δείχνει. Και να ξέρετε λοιπόν ένα άλλο πράγμα που δεν ξέρουν οι Έλληνε είναι ότι οι Έλληνε παίρνουν ήδη χρήματα από του σεισμικού χάρτε τη PGS. Κάτι που δεν είχε καταφέρει η Αιγύπτου. Η Αιγύπτου έπαιρνε 0% πριν την απόσβεση. Και μετά έπαιρνε μόνο 30% του χάρτε. Τώρα, όσον αφορά τα συμβόλαια, τη δημοτολογία, τα σίγουρα θα το έχετε. Ναι. Τα συμβόλαια είναι το παράδειγμα με την Κύπρο, Κύπρο Νόμπελ είναι 80% για την Κύπρο, 20% για την Νόμπελ. Και όχι κάτι πράγματα που έχουμε ακούσει ότι δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε το 16%. Δηλαδή, οι λαοί θα ωφεληθούν. Ναι, αυτό είναι. Αυτό σα λέω τώρα για το ελληνικό δημόσιο. Και σας ξαναείπα ότι το ελληνικό δημόσιο μέσα στον νόμο περί υδρογονανθράκων, ο νόμος 2289-95, ο οποίος τροποποιήθηκε με τον νόμο 4001-2011, αυτά υπάρχουν, ναι, θα βρίσκεται. Ωραία. Λέει ότι το 5% του ελληνικού δημοσίου που αφορά την περιφέρεια που βρίσκεται το κοίτασμα αφορά την περιφέρεια. Δίνεται κατευθείαν στην περιφέρεια. Άρα εγώ έχω δει και περιφερειάρχες. Για να είναι ενημερωμένοι και τους λέω. Αντί να σκέφτεστε ακόμα αν θα κάνουμε ΑΟΣ ή όχι, να σκεφτείτε ότι την ΑΟΣ θα την κάνουμε σίγουρα και να σκεφτείτε ποιον στρατηγικό σχεδιασμό θα κάνετε το 5%. Γιατί είναι τεράστιο. Γιατί αν σκεφτείτε 1,7, το διαρρέσετε για 2 και πείτε ότι αυτό είναι κόστος. Κόστος να το κάνετε. Βγάζετε λοιπόν, παίρνετε μετά το 80% και το 80% παίρνετε το 5%. Αν αρχίσετε με το 1,7, δεν είναι ένα συμμαθηματικό που καταλαβαίνει ότι έχει πολλά μηδέν και το τελευταίο. Και λέω, το έχουμε στο νου μας αυτό ή δεν το υπολογίζουμε καθόλου, γιατί ας πούμε έχουμε, κοιτάζουμε το αίσθημα. Εντάξει, είναι πολύ καλό να κοιτάζουμε το αίσθημα. Και να ξέρετε ότι για το 2012-2013 είναι η πρώτη φορά που είχαμε τόσες πολλές προτάσεις από την Ελλάδα για το αίσθημα. Γιατί είμαστε σε φάση δύσκολη, αλλά ο άλλος που έχει ευρηματικότητα σου λέει θα προτείνει αυτό, αυτό και αυτό να προτείνω. Λοιπόν, φανταστείτε ότι μερικές φορές ήμασταν στη φάση να ξαναδίνουμε λεφτά πίσω. Γιατί δεν τα είχαμε εξοδέψει. Το κάναμε και αυτό. Λέω λοιπόν ότι άμα το σκεφτούμε ορθολογικά αυτό το πλαίσιο και προετοιμαστούμε σωστά, ειδικά εδώ στο Ιόνιο έχετε δουλειά να κάνετε με την έννοια ότι γνωρίζουμε κοιτάγματα, βρήκαμε και άλλο κοιτάσμα που είναι κάτω από τη ζάκη εδώ, βρήκαμε τέλος πάντων. Είναι διάφορα που τα ξέρουν τώρα και λέω αυτά θα γίνουν. Αλλά αυτό που με ενδιαφέρει είναι το εξής. Δεν θέλω για τον ελληνικό λαό πλατφόρμες εξόρυξης που να τις βλέπω. Δεν θέλω να ενωθεί τον τουρισμό. Θέλω μόνο στρατηγικά αποθέματα, τα οποία είναι μόνο μακριά και μετά συνδέονται αλλιώς. Αλλιώς, άμα είναι να μου βάλουν πλατφόρμες μέσα στην Ελλάδα του, δίπλα τα νησιά και το τουρισμό, να το κάνω τι.
η ιδέα της ΑΟΣ είναι για να βοηθήσει την Ελλάδα και όχι να καταχαρακώσει κάτι που είναι σημαντικό όπως είναι ο τουρισμός. Και τώρα σας το λέω αλλιώς. Όταν βάζουμε ας πούμε ανεμογεννήτρες και λέμε δίπλα στα χωριά, δεν πειράζει αν έχει θόρυβο. Είναι απαράδεκτο. Ανεμογεννήτρες πρέπει να βάζουμε μέσα στη θάλασσα. Και να μην τις βλέπουμε κάτω. Να μην έχουμε καμία παραγωγή θόρυβου. Και άμα θέλουμε σόι καλά ανεμογεννήτρα μέσα στο αστικό χώρο, τότε να βάλουμε ανεμογεννήτρες κάθετες. Στην Αυστραλία, στο Σίδνεϊ, τις βάζουν πάνω στις πολυκατοικίες. Ψάξτε λίγο στο ίντερνετ και βάλτε κάθετες ανεμογεννήτρες Σίδνεϊ και θα δείτε ότι υπάρχουν πάνω. Οι περιστρέφουν. Είναι έτσι διαγώνιες. Δηλαδή, φανταστείτε ένα κίνδυνο και πάνω στο κίνδυνο βάζετε διαγώνιες και αυτό περιστρέφεται έτσι. Θα το διπλασιάσω, δεν ακούει ότι έχετε κάνει εδώ. Και μας βάζουν εμάς διάφορες ανεμογεννήτρες που λέμε ότι δεν είναι καλές και ενοχλούμε και παρενοχλούμε τους ανθρώπους. Άρα, θέλω να σκεφτείτε ότι πρέπει να κάνουμε καλλιέργειες και να μην είμαστε μόνο στα 6 ναυτικά μίλια. Μπορούμε να κάνουμε τεχνητά νησιά, μπορούμε να βάλουμε ανεμογεννήτρες, μπορούμε να βάλουμε ακόμα και φωτοβολταϊκά. Ενώ αυτό που κάνουμε, αυτό που βλέπω εγώ, είναι ότι βάζουμε φωτοβολταϊκά μέσα σε χωράφια που είναι εύκολη γη. Και είναι απαράδεκτο. Δηλαδή, ο πρωτογενής τομέας είναι πάρα πολύ σημαντικός. Σας το λέω αυτά γιατί αυτά συνδυάζονται, αν θέλετε, με την ΑΟΣ, όταν τη σκεφτόμαστε ορθολογικά. Και η ΑΟΣ δεν είναι φτιαγμένη μόνο και μόνο για υδρογονάτια. Είναι φτιαγμένη για να χρησιμοποιήσουμε το θαλάσσιο ρεύμα. Κοντά στο Ιόνιο, κοντά στην Κέρκυρα, Αλβανία, έχουμε ένα σημείο που λέγεται Ιόνιο 5. Εδώ έχετε ένα τεράστιο θαλάσσιο ρεύμα. Είναι πολύ απλό, φανταστείτε, κατεβάζετε μία υδρογεννήτρια, την τοποθετείτε εκεί πέρα και περιστρέφετε μόνη της. Και λέω, δεν σε ενδιαφέρει να το έχουμε εμείς αυτό το σημείο και να μην είναι πιο πέρα. Και βέβαια με σε ενδιαφέρει. Έχει σχέση με υδρογονάτιες, όχι. Αυτό που βλέπω είναι ότι οι χώρες όπως είναι ακόμη η Νορβηγία βάζει ανεμογεννήτρες, έχει φυσικό αέριο, έχει πετρέλαιο, τα βάζει ανεμογεννήτρες και βάζει και φωτοβολταϊκά. Τα βάζει φωτοβολταϊκά που είναι όλα περιστρεφόμενα. Και ρωτάω, εμείς δηλαδή δεν έχουμε ήλιο, δεν έχουμε άνεμο. Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε και τα δύο. Η διαφορά ποια είναι. Με τον ήλιο και με τον άνεμο, με την τεχνολογία που έχουμε τώρα, μπορούμε να κάνουμε εξοικονόμηση, δεν μπορούμε να κάνουμε ανάκαμψη. Οι υδρογονάτιες επιτρέπουν κάτι που είναι εντελώς διαφορετικό. Και άμα περάσουν και τους δίδυμους μεθανίου, είναι άλλο θέμα. Αλλά πρέπει να ξέρετε, εγώ δεν ενδιαφέρομαι ειδικά για τις υδρογονάτιες. Ενδιαφέρομαι για την Ελλάδα. Αν μπορούμε να το κάνουμε, ας πούμε, μόνο και μόνο με φυσικό αέριο, αντί να επιτρέπουμε, ακόμα καλύτερα. Αλλά θεωρώ ότι είναι απαράδεκτο, ειδικά στα νησιά, εδώ είσαστε ένα ειδικό νησί και έχετε άμεση πρόσβαση. Δεν είναι το ίδιο. Αλλά φανταστείτε λοιπόν τα νησιά που χρησιμοποιούμε ναυτιλιακό πετρέλαιο και με αυτό το πετρέλαιο για να φτιάξουμε ρεύμα. Λοιπόν, άμα πάρετε έναν άνθρωπο στο Λύκειο και του πείτε ποια είναι η διαδικασία μετασχηματισμού, θα σας πει πολύ απλά ότι είναι τα χειρότερα που μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, χάνεις τεράστια ενέργεια μόνο και μόνο στο μετασχηματισμό. Και λέω, μόνο και μόνο, άμα αλλάξουμε το πετρέλαιο σε φυσικό αέριο, θα είναι ήδη καλύτερο θερμοδυναμικά, αλλά επιπλέον την ώρα της κάψης θα παράγουμε μόνο νερό και διοξείδιο του άνθρακα. Το οποίο το νερό το έχει ανάγκη στα νησιά. Ωραία. Και λέω, θα μας ενοχλεί να έχουμε το φυσικό αέριο της Κύπρου, αντί να αγωγείτε. Ξέρετε, η Ελλάδα ξοδεύει δισεκατομμύρια για να πάρει πετρέλαιο. Έχουμε συμβόλαιο με την Αλγερία μέχρι το 2021. Και εγώ αυτό που θέλω είναι στο ενδιάμεσο να έχουμε δική μας αυτονομία και να μπορούμε να σταματήσουμε το συμβόλαιο κανονικά. Και όχι να πούμε θα ξανακάνουμε άλλο συμβόλαιο και δεν έχουμε. Εμείς προς το παρόν ξοδεύουμε φυσικό αέριο 21 ευρώ τη μονάδα. Στα σύνορα το έχουμε 15. Η Κύπρος θα το παράγει με 3. Και μην τρέξουμε. Αφού το έχουμε, ας το κάνουμε. Και αυτό το λέω και για τους πιο νέους, που μερικές φορές δεν ξέρουν τι να κάνουν σαν δουλειά. Σκεφτείτε τομείς που εφάπτονται με την ΑΟΣ. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο που βγήκε ξαφνικά το ότι η Καβάλα έχει κάνει ειδικότητα υδρογονάτιες. Γιατί στο Πανεπιστήμιο της Κύπρου, στο Φρέντρικ, έβγαλαν για πρώτη φορά μάστερ για υδρογονάτιες. Γιατί το βλέπουν τι γίνεται. Άρα λέω, αν σας ενδιαφέρει η χημεία, κάντε οργανική χημεία. Αν σας ενδιαφέρει η γεωλογία, κοιτάξτε τι γίνεται με τους υδρογονάτιες. Αν σας ενδιαφέρει η σεισμολογία,
κοιτάξτε τι γίνεται με τα σεισμικά καράβια. Αν σας ενδιαφέρει η φυσική, κοιτάξτε τι γίνεται με τη θερμοδυναμική. Αν σας ενδιαφέρουν τα μαθηματικά, κοιτάξτε τι γίνεται με τα διαγράμματα γονόνιων και πώς υπολογίζονται και σε βάθος και σε τρεις διαστάσεις. Αν σας ενδιαφέρουν τα ναυτιλιακά, κοιτάξτε τα καράβια LNG. Αν σας ενδιαφέρει το MBA, το κλασικό, κάντε μια ειδικότητα με την ενέργεια. Γιατί εμείς όλους αυτούς θα τους έχουμε ανάγκη σε κάποια βάση. Να καταλάβετε τη διαφορά, στην Κύπρο οι υδραυλικοί κάνουν ήδη ειδικότητα για φυσικό αέριο. Και λέω, εσείς δεν ξέρετε ότι υπάρχει φυσικό αέριο. Ναι, ωραία. Είναι το ίδιο να βάλει σωλήνες από φυσικό αέριο από νερό. Δεν είναι το ίδιο, τι να κάνουμε. Και λέω, άμα όλος δεν έχει καμία γνώση που δεν ξέρει τι είναι υδραυλικό, τι βάλει ποιος, ο μαθηματικός θα βάλει τις σωλήνες. Αλλά ο καθένας μπορεί στον τομέα του να αξιοποιήσει αυτά που θα γίνουν. Αυτά θα γίνουν. Και γι' αυτό εγώ το λέω και τους φοιτητές, κάντε και ένα stage στην Κύπρο στην ενδιάμεση. Θα μας στηθείτε εδώ σε καλύτερη, γιατί ξέρετε, τα μεγέθη. Ένας σταθμός, όταν κάνει εξόρυξη για φυσικό αέριο, ξέρετε πόσο ξοδεύει την ημέρα, 450.000 ημέρα είναι οι οικίες για φυσικό αέριο. 600.000 είναι για πετρέλαιο. Να ξέρετε ότι τώρα υπάρχει η γιόρτιση που γίνεται στην Κύπρο, το οποίο έχει αρχίσει τώρα τις ημέρες, θα διαρκήσει 4 μήνες. Είναι πολύ απλό. Πάτε αυτό εδώ, το μαθηματικό, και του λέτε 4 μήνες, 600.000 τη μέρα. Έχετε εσείς την εντύπωση ότι η εταιρεία να κάνει τρύπες τέτοια πράγματα. Η εταιρεία θα κάθε φορά που κάνει μια τρύπα ξοδεύει 70 εκατομμύρια. Πρέπει να κάνει 5 τρύπες για να έχει χαρτογράψει το κοιτάζω. Εφόσον τελειώνει αυτή τη διαδικασία, μετά περνάει στη φάση της πραγματικής εξόρυξης. Όταν θέλουμε να κάνουμε ένα σταθμό υγροποίησης που σας είπα ότι είναι 12 δισεκατομμύρια, χρειάζεσαι 4.500 άτομα να εγκοφιάσουν. Και χρειάζεστε 100.000 άτομα να λειτουργήσουν τον σταθμό εξόρυξης, τον αγωγό και τον σταθμό υγροποίησης. Η Κύπρος κοντάρει πάνω σε αυτό. Για να καταλάβετε τα δεδομένα, η Κύπρος προς το παρόν έχει 60.000 ανέργους. Με ένα σταθμό υγροποίησης θα πρέπει να βρει ξαφνικά μαζικά 40.000 άτομα. Εμείς στην Ελλάδα κοντάρουμε πάνω κάτω σε 3 σταθμούς υγροποίησης. Και λέω, αντί να κοιτάτε αυτό που λέτε, οι ειδήσεις κτλ., μήπως θα πρέπει να σκεφτείτε πού θα πάρουμε αυτούς τους σταθμούς υγροποίησης, σε ποιες περιοχές συμφέρει στρατηγικά σε σχέση με τα κοιτάσματα, με την περιοχή, με την ανάπτυξη. Αυτά είναι τα σοβαρά ερωτήματα με τα οποία ασχολούμαστε ήδη. Τώρα, αν αυτά δεν φαίνονται ακόμα, είναι επειδή δεν μπορεί να είμαστε παντού. Αλλά σιγά σιγά θα τα δείτε. Νομίζω ότι είμαστε εντάξει.